λοιπόν. Καλησπέρα σε όλους όσους μας παρακολουθείτε. Απόψε το μάθημα είναι αφιερωμένο στην ισπανική γλώσσα και τον πολιτισμό και έχουμε ομιλητή μας τον καθηγητή Ισπανικού και Ισπανοαμερικανικού πολιτισμού, τον κύριο Δημήτρη Δρόσο. Ο κύριος Δρόσος, αγαπητός συνάδελφος με τον οποίο συνεργαστήκαμε επί χρόνια, από το 2003 έως το 2010, όταν το τμήμα ήταν ενιαίο Ισπανικής και Ιταλικής, τώρα πλέον έχει χρόνια που έχουν χωριστεί τα δύο τμήματα. Είναι πτυχιούχος της Γαλλικής Φιλολογίας από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχει κάνει μεταπτυχιακές σπουδές στον Ισπανοαμερικανικό πολιτισμό στο Πανεπιστήμιο της Λέιντα στην Ισπανία, καθώς και διδακτορικό δίπλωμα στον Ισπανικοαμερικανικό πολιτισμό στη Φιλοσοφική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Διετέλεσε αναπληρωτής πρόεδρος του Τμήματος Ισπανικής Γλώσσας και Φιλολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και βοηθός διευθυντής σπουδών του προγράμματος Ισπανική Γλώσσα και Πολιτισμός της Σχολής Ανθρωπιστικών Επιστημών του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου. Έχει διατελέσει πρόεδρος του Τμήματος Ισπανικής Γλώσσας και Φιλολογίας από το 2015 έως το 2022 και διευθυντής σπουδών του προγράμματος Ισπανική Γλώσσα και Πολιτισμός της Σχολής Ανθρωπιστικών Επιστημών του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου. Ως συντονιστής των θεματικών ενωτήτων Πολιτισμός της Λατινικής Αμερικής και Ιστορία των χωρών της Λατινικής Αμερικής, συνεργάστηκε με το πρόγραμμα Ισπανικής Γλώσσας και Πολιτισμού του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου, με το οποίο συνεχίζει να συνεργάζεται ως συντονιστής και σύμβουλος καθηγητής της θεματικής ενότητας Πολιτισμός της Λατινικής Αμερικής. Γνωστικό του αντικείμενο ο σύγχρονος ισπανικός και ισπανοαμερικανικός πολιτισμός, με έμφαση στην κοινωνία, στην πολιτική και στην ιστορική εξέλιξη της Ισπανίας και της ισπανόφωνης Λατινικής Αμερικής. Έχει συγγράψει ή επιμεληθεί περισσότερες από 15 εκδόσεις. Επίσης, έχει συγγράψει και δημοσιεύσει περισσότερα από 25 άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά και πρακτικά διεθνών συνεδρίων στην Ισπανία, Λατινική Αμερική και Ελλάδα. Έχει συμμετάσχει σε πλειάδα διεθνών συμποσίων που διοργάνωσε το Πανεπιστήμιο Αθηνών, ενώ έχει διατελέσει πρόεδρος της Οργανωτικής και μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής σε αρκετά από αυτά. Επιπλέον, έχει συμμετάσχει σε πολλά παγκόσμια συνέδρια για την ισπανόφωνη λογοτεχνία και πολιτισμό. Ο Δημήτριος Δρόσος έχει συμμετάσχει σε συγχρηματοδοτούμενα από Ελλάδα και Ευρωπαϊκή Ένωση ερευνητικά προγράμματα. Είναι μέλος επιστημονικών οργανισμών και συλλόγων, όπως η Federación Internacional de América Latina y el Caribe, του Φιλολογικός Σύλλογος Παρνασσός και η Φιλεκπαιδευτική Εταιρεία. Γνωρίζει την αγγλική, γαλλική, ιταλική, ισπανική και καταλανική γλώσσα. Κύριε Δρόσο, έχετε τον λόγο εσείς τώρα. Και ευχαριστούμε πολύ για την συμμετοχή σας στο επιμορφωτικό μας πρόγραμμα. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ. Αγαπητές συνάδελφοι, είναι μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι μαζί σας, γιατί βλέπω στους συμμετέχοντες ανθρώπους με τους... Δεν ακούγεσαι. Ναι, ακούγομαι. Ωραία. Γιατί βλέπω στους συμμετέχοντες ανθρώπους, καθηγητές, καθηγήτριες με τους οποίους είχαμε συνεργαστεί. Ειδικά με την κυρία Πρόεδρο του Σώματος Ομοτήμων έχουμε μια κοινή πορεία τουλάχιστον 10 ετών μέσα στο ίδιο τμήμα. Μας συνδέουν κοινοί αγώνες για την ανάδειξη του τμήματός μας τότε, αργότερα για την ανάδειξη του καθενός τμήματος ξεχωριστά. Πολλές στιγμές τις οποίες μεγαλώνοντας αναπολούμε και θέλουμε να επαναληφθούν. Σήμερα θα προσπαθήσω να κάνω μία εισαγωγή τόσο για την ανάπτυξη της ισπανικής γλώσσας στην Ελλάδα ως πρώτο μέρος της παρουσίασής μου και δεύτερον μία παρουσίαση της σύγχρονης Ισπανίας από τα τέλη του 19ου αιώνα μέχρι σήμερα
μια παρουσίαση συγκριτική με την ελληνική πραγματικότητα, γιατί όπως πολλοί ίσως γνωρίζετε, έχουμε κοινά στοιχεία ως ελληνικός πολιτισμός, ως ελληνική ιστορία, μετατεκτενόμενα στην άλλη άκρη της Μεσογείου, στην Ιβηρική Χερσόνησο και στην Ισπανία. Η ιστορία της ισπανικής γλώσσας στο Πανεπιστήμιο ξεκινά ως μάθημα επιλογής στα μέσα της δεκαετίας του 90. 92-93 παρουσιάστηκαν για πρώτη φορά τα ισπανικά και το ισπανο-αμερικάνικο διήγημα ως μαθήματα επιλογής στους φοιτητές της Φιλοσοφικής Σχολής. Από τη στιγμή εκείνη, ξεκίνησε και η διαδικασία σε συνεργασία με τους τότε καθηγητές του τμήματος, μετέπειτα τμήματος, την κυρία Πριόβολου και την κυρία Παυλάκη, η διαδικασία δημιουργίας ενός νέου τμήματος που θα αφορούσε 2 σημαντικές φιλολογίες ευρωπαϊκές, οι οποίες δεν είχαν τμήμα, δεν θεραπεύονταν στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, Ιταλική και Ισπανική. Η προσπάθεια αυτή ολοκληρώθηκε το 1999 με τη δημιουργία του κοινού τότε τμήματος Ιταλικής και Ισπανικής γλώσσας και φιλολογίας. Από τη στιγμή εκείνη, για να αναφερθώ στα ισπανικά, υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια ένταξης της ισπανικής γλώσσας ως γλώσσας επιλογής στο δημόσιο εκπαιδευτικό σύστημα, στο εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας μας, στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ήταν εύκολο να επιτευχθεί. Οι Ισπανοί, ίσως και λόγω του απικιακού χαρακτήρα που έχουν, μάλλον τα υπολείμματα της απικιοκρατίας τους, θεωρούν δεδομένο ότι μια χώρα με 600 εκατομμύρια φυσικούς ομιλητές θεωρείται αυτή τη στιγμή η τρίτη περισσότερο χρησιμοποιούμενη γλώσσα στο ίντερνετ μετά τα κινέζικα και τα αγγλικά. Θεωρείται η γλώσσα με τους δεύτερους σε αριθμό φυσικών ομιλητών που την έχουν ως μητρική γλώσσα. Οι δεύτεροι ομιλούμενοι γλώσσες στις ΗΠΑ θεωρούσαν ως δεδομένο ότι μια τέτοια γλώσσα θα πρέπει de facto να υπάρχει στο εκπαιδευτικό σύστημα χωρών που προσφέρουν γλώσσες επιλογής, δεύτερες και τρίτες γλώσσες επιλογής στο σύστημά τους. Οπότε, καθότι θεωρεί το δεδομένο, ελάχιστη βοήθεια υπήρχε από την πλευρά αυτή, δηλαδή εξωτερική βοήθεια δεν υπήρχε. Οι καθηγητές που ήμασταν τότε στο τμήμα Ιταλικής και Ισπανικής γλώσσας και φιλολογίας προσπαθήσαμε με κάθε τρόπο να εντάξουμε τις δύο αυτές γλώσσες στο εκπαιδευτικό μας σύστημα. Λίγο νωρίτερα τα Ιταλικά, ίσως επειδή υπήρχε και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, το Αριστοτέλειο, το οποίο είχε Ιταλική φιλολογία, εντάχθηκαν πιλωτικά ως γλώσσα επιλογής, λίγο αργότερα εντάχθηκαν και τα Ισπανικά. Δυστυχώς αυτό το λίγο αργότερα η Ισπανική το πλήρωσε, καθότι ολοκληρώθηκε το πιλωτικό πρόγραμμα εν μέσω κρίσης και με μία απλή υπουργική απόφαση δόθηκε η δυνατότητα να διδάσκονται οι ξένες γλώσσες μόνο εκεί που υπάρχουν οργανικές θέσεις, και στον τελευταίο ΑΣΕΠ που είχε γίνει το 2008 δεν είχαν δοθεί, καθότι συνεχιζόταν το πιλωτικό πρόγραμμα, δεν είχαν δοθεί οργανικές θέσεις για την Ισπανική. Έτσι η Ισπανική βρέθηκε μετά από μία πενταετία πιλωτικής εφαρμογής, βρέθηκε στο περιθώριο. Όπως όλοι γνωρίζουμε, από τη στιγμή εκείνη και μετά μειώθηκαν οι χρηματοδοτήσεις, δεν έγιναν διορισμοί καθηγητών, δεν προωθήθηκε το άνοιγμα νέων γνωστικών αντικειμένων, ούτε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, αλλά δυστυχώς ούτε και στη τριτοβάθμια εκπαίδευση, και ζήσαμε το φαινόμενο της συρρίκνωσης όλων των ελληνικών πανεπιστημίων. Οπότε το όνειρο της εισαγωγής της ισπανικής γλώσσας έμεινε ανεκπλήρωτο. Βέβαια το 2010 τα δύο τμήματα Ιταλικής και Ισπανικής, ή μάλλον το κοινό τμήμα Ιταλικής Ισπανικής γλώσσας και φιλολογίας, χωρίστηκε δημιουργώντας δύο
νέα τμήματα, το τμήμα Ιταλικής και το τμήμα Ισπανικής γλώσσας και φιλολογίας. Το 2017 στο τμήμα Ισπανικής γλώσσας και φιλολογίας δημιουργήθηκε το πρώτο στην Ελλάδα μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών με τίτλο Ισπανικές και Λατινοαμερικανικές σπουδές, με 2 κατευθύνσεις, μία αναφερόμενη στη μετάφραση και γλωσσολογία και μία στις Λατινοαμερικάνικες, στις Ισπανοαμερικάνικες και Ισπανικές σπουδές. Από τότε μέχρι σήμερα λειτουργεί παίρνοντας κατ' έτος 25 φοιτητές, 10-12 περίπου ανακατεύθυνση, ανάλογα με το ενδιαφέρον. Η μία κατεύθυνση ίσως έχει λίγο περισσότερα άτομα από την άλλη, ανάλογα με το ενδιαφέρον κάθε χρονιάς, δημιουργώντας μία γενιά μεταπτυχιακών φοιτητών και πτυχιούχων μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών, οι οποίοι, καλώς εχόντων των πραγμάτων, και υπάρχουν τέτοια παραδείγματα, συνεχίζουν σε διδακτορικό επίπεδο, αναπτύσσοντας ακόμη περισσότερο τα γνωστικά αντικείμενα που αναφέρονται στην ισπανική λογοτεχνία, γλωσσολογία και πολιτισμό. Σήμερα το τμήμα Ισπανικής γλώσσας και φιλολογίας έχει αριθμεί 9 μέλη ΔΕΠ, 2 μέλη ΕΔΙΠ, 1 μέλος ΕΕΠ και 1 μέλος ΕΤΕΠ. Είναι το μικρότερο τμήμα της φιλοσοφικής σχολής. Ελπίζουμε ότι η διάθεση του Υπουργείου ή η διάθεση που φαίνεται από πλευράς πολιτικής ηγεσίας να αναπτυχθούν τα πανεπιστήμια, ήδη φέτος, όπως γνωρίζετε, δόθηκαν θέσεις που καλύπτουν όχι μόνο τον αριθμό των αποχωρισάτων καθηγητών, αλλά βοηθούν και στην περαιτέρω αναβάθμιση του Πανεπιστημίου. Είναι 40 θέσεις επιπλέον. Εάν ακολουθηθεί αυτός ο σχεδιασμός, πιστεύουμε ότι και το τμήμα Ισπανικής γλώσσας και φιλολογίας, παρότι δεν έχει συναδέλφους οι οποίοι θα αποχωρήσουν στο άμεσο μέλλον, θα βοηθηθεί, θα αναπτυχθεί, ώστε να μπορέσουμε και απρόσκοπτα να επιτελέσουμε το έργο μας και χωρίς κανένα πρόβλημα να βοηθήσουμε στην ανάπτυξη των ισπανικών και λατινοαμερικανικών σπουδών στην Ελλάδα. Αυτά ως προς μια σύντομης περιγραφής του τμήματος και της κατάστασης που αφορά την διδασκαλία της Ισπανικής στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα και στο πανεπιστήμιό μας. Από την άλλη, θα ήθελα να τονίσω ότι το ενδιαφέρον της ελληνικής κοινωνίας απέναντι στην ισπανική γλώσσα και στην εκμάθηση της ισπανικής γλώσσας είναι τεράστιο, καθώς αυτή τη στιγμή τα ισπανικά στο κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθειας αποτελούν την πρώτη γλώσσα σε συμμετοχές φοιτητών, σε συμμετοχές υποψηφίων, και πάνω από 3.500 φοιτητές δίνουν κάθε χρόνο τα διπλώματα DELE του Ινστιτούτου Θερβάντες για την πιστοποίηση της γνώσης της ισπανικής γλώσσας. Ίσως επειδή είναι μια γλώσσα που βρίσκεται κοντά στην ελληνική νοοτροπία, κοντά στον ελληνικό τρόπο σκέψης, θεωρείται μια γλώσσα που μέχρι τουλάχιστον στο επίπεδο Β2 μπορεί κάποιος, ένας Έλληνας, με μεγάλη ευκολία να φτάσει. Τώρα, να περάσω στο δεύτερο μέρος της παρουσίασής μου, που είναι περισσότερο του γνωστικού μου αντικειμένου, έχει να κάνει με τον πολιτισμό της Ισπανίας. Η Ισπανία γενικά, κάνοντας μια εισαγωγή, η Ισπανία γενικά είναι μια χώρα που δεν ενδιαφέρει τους Έλληνες. Κάνοντας μια αναδρομή στα σχολικά βιβλία, στα σχολικά βιβλία της ιστορίας, δεν γίνεται σχεδόν καμία αναφορά στην Ισπανία. Φτάνουμε μέχρι τη Γαλλία, μέχρι τα Πυρηναία. Ακόμα και στην τρίτη λυκείου που έχουμε την ευρωπαϊκή ιστορία, την παγκόσμια ιστορία, που είναι η σύγχρονη ιστορία, η Ισπανία αναφέρεται μία φορά όταν ο Κολόμβος φεύγει από την Ισπανία και ανακαλύπτει την Αμερική, και μία φορά όταν γίνεται
αναφορά στα καθεστώτα, στα φασιστικά καθεστώτα της περίοδου του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, που συγκρίνεται το καθεστώς του Χίτλερ, του Μουσουλίνι και του Φράνκο στην Ισπανία. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει άλλη αναφορά και στην είσοδο της Ισπανίας στην ΕΟΚ το 1986. Δεν υπάρχει καμία άλλη αναφορά στην Ισπανία. Είναι μια χώρα η οποία είναι σαν να μην υπάρχει. Οι Έλληνες φοιτητές, οι Έλληνες υποψήφιοι φοιτητές, τη δεκαετία του 70 και του 80 κατακλείζουν την Ιταλία. Αν θυμάστε, κάποια στιγμή είχε βγει ένα άρθρο το οποίο υπολόγιζε σε πάνω από 30.000 φοιτητές, τους Έλληνες φοιτητές στην Ιταλία. Δεκαετία 80 και δεκαετία 90. Στην Ισπανία την ίδια περίοδο, εάν υπάρχουν 70 με 80 Έλληνες φοιτητές, είναι ζήτημα. Είναι μια χώρα άγνωστη. Γιατί είναι άγνωστη? Τον 20ο αιώνα ίσως είναι άγνωστη γιατί πρόκειται για μια φτωχή χώρα χωρίς μεγάλη βιομηχανική ανάπτυξη και μια χώρα η οποία περνάει 50 από τα 100 χρόνια του 20ου αιώνα κάτω από δικτατορία. Αν θέλουμε να δούμε τι γίνεται κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα στην Ισπανία. Το 1898 γίνεται ο πόλεμος μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ισπανίας και η Ισπανία χάνει και τις τελευταίες αποικιακές της κτήσεις. Από τη στιγμή εκείνη και μετά, οι Ισπανοί βρίσκονται αντιμέτωποι με μία νέα πραγματικότητα. Τα πάντα ανατρέπονται. Μέχρι και τότε, έστω και με μεγάλη δυσκολία τα τελευταία χρόνια του 19ου αιώνα, η Ισπανία θεωρείται μία από τις μεγάλες αποικιακές δυνάμεις. Με τον πόλεμο του 1898 χάνει τις τελευταίες της αποικίες, τις Φιλιππίνες, το Πουέρτο Ρίκο και την Κούβα. Οι τρεις αυτές χώρες αποδίδονται στις Ηνωμένες Πολιτείες και το 1902 με απόφαση των Ηνωμένων Πολιτειών τους δίνεται η ανεξαρτησία. Η Ισπανία, ο ισπανικός λαός δεν ξέρει πώς να αντιδράσει απέναντι σε αυτά τα καινούρια δεδομένα. Από αποικιακή δύναμη μετατρέπεται σε μια μέση ευρωπαϊκή χώρα χωρίς βιομηχανική ανάπτυξη. Η Ισπανία διατηρεί ακόμη φεουδαρχικές δομές στο σύστημα διαχείρισης της γης και στο σύστημα διαχείρισης της οικονομίας της. Εξαρτάται από τους μεγάλους γεωκτήμονες και έχει μόνο αγροτική παραγωγή. Η έλλειψη των προϊόντων που έρχονταν από τη Λατινική Αμερική, η έλλειψη του πλούτου που ερχόταν από τη Λατινική Αμερική γίνεται αμέσως ορατή στην ισπανική κοινωνία. Πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα? Στην ουσία δεν το αντιμετωπίζουν. Το 1902 αναλαμβάνει την εξουσία ο Αλφόνσο XIII, είναι ο τελευταίος βασιλιάς της Ισπανίας πριν από τον Χουάν Κάρλος τον πρώτο, τον Ιωάννη Καρόλο τον πρώτο, τον βασιλιά τον οποίο είχε καθ' όλη τη διάρκεια του 20ου αιώνα, στα τέλη του 20ου αιώνα η Ισπανία. Αναλαμβάνει την εξουσία, αλλά ακολουθώντας το σύστημα των βασιλέων της εποχής θέλει να παρεμβαίνει στην πολιτική της χώρας. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ήταν πολύ δύσκολο να γίνει εύκολα αρεστός από το λαό. Επιπροσθέτως, το πολιτικό σύστημα δεν έδινε τη δυνατότητα στις νέες ιδεολογίες που αναπτύσσονταν εκείνη την εποχή στην Ευρώπη να μπουν στην κεντρική πολιτική σκηνή. Στην Ισπανία ισχύει το πλειοψηφικό, εκείνη την εποχή το πλειοψηφικό σύστημα. Το πλειοψηφικό σύστημα είναι ένα σύστημα το οποίο δίνει όλους τους βουλευτές μιας περιοχής στο κόμμα το οποίο επικρατεί. Άρα κόμματα ή νέες ιδεολογίες, είτε πρόκειται για τους σοσιαλιστές, είτε πιο αργά για τους σοσιαλιστές και τους κομμουνιστές, είτε πρόκειται για τους δημοκρατικούς ρεπουμπλικάνους με την έννοια του ότι υποστηρίζουν συστήματα βασίλευτης δημοκρατίας, δεν μπορούν να εκπροσωπηθούν στην Κεντρική Βουλή.
Στην Κεντρική Βουλή δεν εκπροσωπούνται. Εκπροσωπούνται όμως οι συνδικαλιστικές οργανώσεις. Οι συνδικαλιστικές οργανώσεις που εκλέγουν τα μέλη των συντονιστικών τους επιτροπών. Με απλή αναλογική έχουν μεγάλη συμμετοχή τόσο κομμουνιστών όσο σοσιαλιστών, αναρχικών και ρεπουμπλικάνων εκείνη την εποχή. Άρα υπάρχει μια τεράστια δυσαναλογία μεταξύ του τι συμβαίνει στην κεντρική πολιτική σκηνή, στη Βουλή, και το τι συμβαίνει στις συνδικαλιστικές οργανώσεις. Εάν δούμε κείμενα εκείνης της εποχής, θα δούμε ότι οι συνδικαλιστικές οργανώσεις επικρατούν κατά κόρον οι μεγάλες οργανώσεις των αναρχικών, και γι' αυτό το λόγο μιλάμε κυρίως στη Σαραγώσα, στην Αραγωνία και στην Καταλωνία για ένα αναπτυγμένο αναρχοσυνδικαλιστικό κίνημα, ή οι κομμουνιστές που είναι αντίστοιχα, οι σοσιαλιστές κομμουνιστές που είναι αντίστοιχα στην Ανδαλουσία, στη Μαδρίτη, στη Βαλένθια. Πάρα πολύ δυναμική. Αυτές οι νέες ιδεολογίες δεν φαίνονται πουθενά στην κεντρική πολιτική σκηνή. Η κεντρική πολιτική σκηνή διατηρεί ακόμα συντηρητικούς και φιλελεύθερους ως δύο συμπληρωματικές πολιτικές παρατάξεις, οι οποίες προσπαθούν να οδηγήσουν την Ισπανία στην εξέλιξη, στην πρόοδο. Το καταφέρνουν με μεγάλη δυσκολία, γιατί πλέον δεν αντιλαμβάνονται τις αλλαγές. Οπότε εκείνη τη στιγμή έχουμε συνεχόμενες ταραχές μέσα στην Ισπανία. Δεν συμμετέχει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, διατηρεί ουδετερότητα, αλλά από το 1916 μέχρι και το 1923, μέσα σε 7 χρόνια, αλλάζει 16 κυβερνήσεις. Αυτή είναι η πολιτική σταθερότητα που υπάρχει εκείνη την εποχή στην Ισπανία. Άλλο θέμα που αναπτύσσεται στις δύο πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα. Ο δημιουργείται ένας νέος απικιακός κόσμος, κυρίως με τις σφαίρες επιρροής και τις οικονομικές απικιακές δράσεις των μεγάλων δυνάμεων. Η Ισπανία, όντας απικιακή δύναμη, δεν μπορεί να απομακρυνθεί από αυτή τη λογική και θέλει να συμμετάσχει. Ο νεοαπικιακός κόσμος τι θέλει? Χωρίζει την Αφρική, αυτό μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή, την Αφρική σε σφαίρες επιρροής. Αγγλία, Γαλλία, Ιταλία, Γερμανία θέλει να συμμετέχει. Κατά τη στοιχεία, λίγο αργότερα, χωρίζεται και η Μικρά Ασία σε σφαίρες επιρροής. Και η Ελλάδα θέλει να συμμετέχει σε αυτές τις σφαίρες επιρροής. Δεν έχει τη δύναμη να συμμετέχει. Το ίδιο και η Ισπανία στην Αφρική, στη Βόρεια Αφρική. Δεν έχει τη δύναμη να συμμετέχει. Της προτείνει η Γαλλία λοιπόν να της δώσει ένα μικρό κομμάτι από το προτεκτοράτο το γαλλικό, το Μαρόκο. Η Ισπανία στην αρχή αρνείται, γιατί δεν μπορεί να αποδεχτεί ότι θα πάρει ένα μικρό κομμάτι, δεν θα συμμετέχει αυτόνομα, αλλά θα πάρει ένα μικρό κομμάτι από το προτεκτοράτο της Γαλλίας. Αργότερα όμως, όταν βλέπει ότι μένει εκτός του μοιράσματος της πίτας, της νέας απικιακής πίτας, ζητάει επιμόνως να μπει. Και γι' αυτό το λόγο ένα κομμάτι του Μαρόκου δίνεται στην Ισπανία, αποτελεί το προτεκτοράτο της Ισπανίας στο Μαρόκο, με πρωτεύουσα το Τετουάν. Αυτό, αντί να βελτιώσει την κατάσταση, τη δυσχεραίνει ακόμα περισσότερο. Για ποιο λόγο? Γιατί οι Μαροκινοί δεν αποδέχονται πολύ εύκολα την ύπαρξη Ισπανών και Γάλλων στις αντίστοιχες περιοχές στρατιωτών, και δεν μπορούν να αποδεχτούν την υποταγή τους σε μια ξένη δύναμη. Και ξεκινάει ο Ισπανο-Μαροκινός πόλεμος, ο οποίος θα αρχίσει το 1908 και θα ολοκληρωθεί το 1925. Ένας από τους λόγους που η Ισπανία δεν μπορεί να συμμετέχει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι ακριβώς το ότι ήδη βρίσκεται σε πόλεμο. Ήδη έχει πολλά θύματα, ήδη έχει στείλει τον περισσότερο της στρατό στο Μαρόκο, προσπαθώντας να υποτάξει τους Μαροκινούς που θέλουν να αντισταθούν. Η περίοδος αυτή, 1908-1923, είναι η πιο ταραγμένη πολιτικά και κοινωνικά εποχή πριν από τον εμφύλιο πόλεμο στην Ισπανία, από τον εμφύλιο πόλεμό της, το 1936-39. Τα προβλήματα δεν μπορούν να λυθούν. Οι συνδικαλιστικές οργανώσεις, είτε στην Ανδαλουσία, είτε στη Μαδρίτη, στη Βαλένθια και στη Βαρκελόνη, καλούν συνεχώς σε απεργία. Οι κυβερνήσεις δεν μπορούν να σταθούν. Οι εκλογές δεν λύνουν λύσεις.
Και πού οδηγούμαστε? Οδηγούμαστε στη δικτατορία του Πρίμο ντε Ριβέρα, που είναι η πρώτη δικτατορία στην Ισπανία κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα. Δυστυχώς η Ισπανία τον 20ο αιώνα θα ζήσει δύο δικτατορίες, οι οποίες πρακτικά καλύπτουν το 50% του αιώνα. Ο Πρίμο ντε Ριβέρα ποιος είναι? Είναι στρατηγός, στρατιωτική δικτατορία, αρχηγός των στρατευμάτων της Καταλωνίας, γενικός διοικητής των στρατευμάτων της Καταλωνίας, και προφανώς έχει την έγκριση του βασιλιά για το πραξικόπημα το οποίο θα ολοκληρωθεί το Σεπτέμβριο του 1923. Αναλαμβάνει την εξουσία με σκοπό, όπως λέει στο διάγγελμά του εκείνη την εποχή, να επαναφέρει την τάξη στην ισπανική κοινωνία. Το αποτέλεσμα: ο ισπανικός κόσμος, η ισπανική κοινωνία είναι διατεθειμένη να δεχθεί μείωση των ελευθεριών της, αρκεί να οδηγηθεί σε μία βελτίωση της κοινωνικής της κατάστασης. Την πρώτη περίοδο της στρατιωτικής δικτατορίας, κανένα κόμμα από αυτά τα οποία τέθηκαν στην παρανομία εκείνη την εποχή, κανένα κόμμα δεν αντιδρά, κανείς πνευματικός άνθρωπος δεν αντιδρά, καθόλου δεν αντιδρά και η ίδια η κοινωνία. Περιμένουν να δουν πού θα καταλήξει η δικτατορία αυτή. Ο δε Πρίμο ντε Ριβέρα, κατά την πρώτη φάση της δικτατορίας του, φέρεται αρκετά έξυπνα. Δημιουργεί ένα στρατιωτικό διευθυντήριο, δηλαδή έχει μόνο στρατιωτικούς ως υπουργούς στα διάφορα χαρτοφυλάκια, δεν χρησιμοποιεί πολιτικούς είτε από προηγούμενες πολιτικές γενιές, είτε τους νέους πολιτικούς που θα αναδειχθούν, και προσπαθεί να βελτιώσει, μέσα σε εισαγωγικά, γιατί θα δούμε με τι τίμημα, να βελτιώσει την οικονομική κατάσταση της Ισπανίας και τις συνθήκες διαβίωσης της κοινωνίας του. Όπως κάνει κάθε δικτατορία που σέβεται τον εαυτό της, το πρώτο που προσφέρει είναι δουλειές. Πώς? Μέσω άπειρων δημοσίων έργων. Δημόσια έργα που ναι μεν βελτιώνουν την κατάσταση, αλλά για να δημιουργηθούν, είμαστε σε μια Ισπανία φτωχή, σε μια Ισπανία γεμάτη χρέη, σε μια Ισπανία που δεν είχε τη δυνατότητα εκείνη την εποχή να πληρώσει τους μισθούς του δημοσίου. Και όμως γίνονται χιλιάδες δημόσια έργα. Πώς? Με δάνεια. Τα δάνεια αυξάνουν το εξωτερικό χρέος και βρισκόμαστε, 1923-1925, βρισκόμαστε στα πρόθυρα της μεγάλης οικονομικής κρίσης, το κράχ του χρηματιστηρίου της Νέας Υόρκης. Άρα όλα αυτά τα δάνεια τα οποία παίρνει η κυβέρνηση του Πρίμο ντε Ριβέρα πέφτουν, σκάνε μετά στις κυβερνήσεις, δημοκρατικές κυβερνήσεις μετά την πτώση της δικτατορίας του Πρίμο ντε Ριβέρα. Παρ' όλα αυτά, εάν θέλουμε να το δούμε τι έγινε εκείνη την εποχή δημιουργήθηκαν οι πρώτοι μεγάλοι δρόμοι στην Ισπανία, δημιουργήθηκε το πρώτο μεγάλο σιδηροδρομικό δίκτυο στην Ισπανία, δημιουργήθηκαν οι πρώτες μεγάλες τεχνητές λίμνες με πάρα πολλά φράγματα στα Πυρηναία, ώστε να βελτιωθεί η δυνατότητα ποτίσματος και ίδρευσης των χωριών και των πόλεων που σιγά σιγά δημιουργούνται, πράγμα το οποίο σημαίνει τι? Τη μείωση της ανεργίας στα πιο φτωχά κομμάτια της ισπανικής κοινωνίας. Η Ισπανία εκείνη την εποχή, τα 2 πρώτα χρόνια της δικτατορίας, αποδέχεται σιωπηλά την ανάγκη του να χάσει το δικαίωμα του ομιλήν, αλλά να κερδίσει το δικαίωμα του έχω δουλειά. Να κερδίσει το δικαίωμα σε μία βελτιωμένη συνθήκη ζωής, σε βελτιωμένες συνθήκες ζωής. Ακούγομαι καλύτερα τώρα? Να έρθω πιο κοντά γι' αυτό. Είναι λίγο καλύτερα? Ωραία. Από εκεί και πέρα, ο Πρίμο ντε Ριβέρα θα κάνει το λάθος, διαπράττει το ίδιο λάθος που κάνουν όλοι οι δικτάτορες
οι οποίοι ανεβαίνουν στην εξουσία με σκοπό να βελτιώσουν την κατάσταση. Αφού βελτιώνει την κατάσταση, και όντως τη βελτιώνει την οικονομική κατάσταση, βελτιώνονται οι συνθήκες ζωής, βελτιώνονται οι υποδομές, αντί να αποχωρήσει και να προκαλέσει εκλογές, να διεξαχθούν οι εκλογές και να παραδώσει την εξουσία στη νέα νόμιμη ισπανική κυβέρνηση, αποφασίζει το στρατιωτικό διευθυντήριο να το αλλάξει σε πολιτικό διευθυντήριο. Δηλαδή να έχει πολιτικούς ως υπουργούς. Από τη στιγμή αυτή αλλάζει και η στάση της κοινωνίας απέναντί τους. Όλοι οι πνευματικοί άνθρωποι, όλα τα σε παρανομία πολιτικά κόμματα, όλες οι συνδικαλιστικές οργανώσεις αρχίζουν να οργανώνονται ενάντια στη δικτατορία του και εκείνη τη στιγμή ενάντια στο βασιλιά, ο οποίος παραμένει να υποστηρίζει τη δικτατορία του Ριβέρα, του Πρίμο ντε Ριβέρα. Έτσι, το ότι ο βασιλιάς γνώριζε είναι ιστορικά αποδεδειγμένο. Ο βασιλιάς και γνώριζε την πρόθεση του Ριβέρα για πραξικόπημα και επιδοκίμαζε το πραξικόπημα, και εάν όχι συμμετείχε, αναγνώριζε πολύ εύκολα την επιτυχία του πραξικοπήματος. Και συνεχίζει και την περίοδο του πολιτικού διευθυντηρίου να υποστηρίζει την εξουσία του Πρίμο ντε Ριβέρα. Άρα οι πολιτικές παρατάξεις, σε παρανομία μεν, αλλά υπάρχουν, οι συνδικαλιστικές παρατάξεις, ανενεργές αλλά υπάρχουν, αλλά και οι πνευματικοί άνθρωποι πλέον στρέφονται ενάντια όλων αυτών που στηρίζουν ένα πολιτικό σύστημα μη νόμιμο και στρατιωτικό. Άρα χάνει την όποια στήριξη ή τα όποια ερίσματα είχε και ο βασιλιάς στον ισπανικό λαό. Τα κόμματα λοιπόν της αντιπολίτευσης ή τα δημοκρατικά κόμματα της Ισπανίας, το σοσιαλιστικό, το κομμουνιστικό, το ρεπουμπλικάνικο, η αντιμοναρχική δεξιά, αλλά και μερικά μετριοπαθή μοναρχικά κόμματα, έρχονται σε συνεννόηση και ζητούν την παραίτηση του Πρίμο ντε Ριβέρα, την πτώση της δικτατορίας και την προκήρυξη νέων εθνικών εκλογών. Ο βασιλιάς αντιλαμβάνεται το λάθος του, ζητεί την παραίτηση του Ριβέρα και παραιτούμενος ο Ριβέρα δίνει την εξουσία στον Ναύαρχο Αθνάρ για να προκηρύξει εκλογές, ώστε ομαλά να αλλάξει η κυβέρνηση. Όμως αυτό δεν είναι αρκετό για καμία πολιτική παράταξη. Τα ρεπουμπλικανικά κόμματα συναντώνται στη χώρα των Βάσκων και θέτουν ως πρώτο στόχο των ρεπουμπλικανικών κομμάτων την πτώση, την εκδίωξη του βασιλιά, την αλλαγή του μοναρχικού συστήματος και την προκήρυξη αβασίλευτης δημοκρατίας. Τελικά, ο Ναύαρχος Αθνάρ, που ακολουθήθηκε μετά από τον στρατηγό Μπερενγκέρ, κάνουν εκλογές δημοτικές. Οι δημοτικές αυτές εκλογές έχουν την αξία δημοψηφίσματος μεταξύ μοναρχικών και αντιμοναρχικών. Τι γίνεται? Ο Αλφόνσο XIII είναι Βουρβώνος. Ο βασιλικός οίκος στην Ισπανία από το 1700 είναι ο γαλλικός βασιλικός οίκος των Βουρβώνων. Οι Βουρβώνοι στην Ισπανία έχουν ένα χαρακτηριστικό σε όλους αυτούς τους 3 αιώνες της παρουσίας τους, της μοναρχίας, ότι φεύγουν πριν τους διώξουν. Γι' αυτό έχουμε και μόνο 19ο και 20ο αιώνα 4 φορές παλινόρθωση του οίκου των Βουρβώνων. Φεύγουν, τους διώχνουν, μάλλον φεύγουν, παραιτούνται ο Κάρολος ο Τέταρτος, ο Κάρολος ο Πέμπτος και ο Φερνάντο και ο Φερδινάνδος ο Έβδομος το 1812 και αναλαμβάνει την εξουσία ο Ιωσήφ Βοναπάρτης, ο αδελφός του Ναπολέοντα, ως βασιλιάς της Ισπανίας. Όταν τον διώχνουν, επανέρχεται ο Φερδινάνδος ο Έβδομος
των Βουρβώνων ως βασιλιάς. Πρώτη παλινόρθωση. Το 1868 η βασίλισσα Ελισάβετ η δεύτερη, η Ισαβέλα η δεύτερη, παραιτείται και φεύγει θεωρώντας ότι δεν της φέρεται καλά ο Ισπανικός λαός και θέλει περισσότερα πράγματα από αυτά που του δίνει. Φεύγει λίγο πριν την επιτυχία της επανάστασης εναντίον της. Όταν αποτυγχάνει η πρώτη Ισπανική Δημοκρατία, έχουμε την παλινόρθωση του καθεστώτος με τον Αλφόνσο το 12ο. Πιο μετά, όταν όταν πέφτει ο Φράνκο, έχουμε για δεύτερη φορά, μετά τη δεύτερη δημοκρατία, την παλινόρθωση των Βουρβώνων με τον Χουάν Κάρλος, Ιωάννη Κάρολο. Γιατί και στις τρεις αυτές περιπτώσεις πριν από την παλινόρθωση, ο βασιλιάς που προηγείτο της παλινόρθωσης παραιτήθηκε πριν τον διώξουν. Οι εκλογές γίνονται τον Απρίλιο του 1931. Είναι ένας θρίαμβος των Ρεπουμπλικανών, των Δημοκρατικών, σε όλους τους μεγάλους δήμους της Ισπανίας. Όπου υπάρχει αστική περιοχή, κερδίζουν οι Ρεπουμπλικάνοι. Όπου σε όλες τις αγροτικές και ημιαγροτικές περιοχές κερδίζουν οι μοναρχικοί. Ο βασιλιάς, βλέποντας αυτά τα αποτελέσματα και ξέροντας ότι οι αλλαγές στο πολιτικό σύστημα ξεκινούν από τις μεγάλες πόλεις, φοβάται το τι θα γίνει στις βουλευτικές εκλογές. Την ίδια μέρα που ανακοινώνονται τα αποτελέσματα, παρότι στην ουσία οι εκλεγμένοι δημοτικοί σύμβουλοι είναι μισή-μισή αντιμοναρχικοί-μοναρχικοί σε όλη την Ισπανία, αντιλαμβανόμενος ότι σε όλες τις μεγάλες πόλεις οι αντιμοναρχικοί υπερτερούν σε ποσοστό 80-20, αποφασίζει να παραιτηθεί. Και λέει ότι αντιλαμβανόμενος την αξία των αποτελεσμάτων, καταλαβαίνω ότι ο Ισπανικός λαός θεωρεί ότι δεν κάνω σωστά τη δουλειά μου και ότι πρέπει να αποχωρήσω. Γι' αυτό αποχωρώ από το θρόνο, διατηρεί όμως τα δικαιώματά του στο θρόνο. Δηλαδή φεύγει, αλλά εάν επανέλθει η βασιλεία, θέλει να επανέλθει αυτός, ο ίδιος. Την επόμενη μέρα προκυρήσεται η δεύτερη Ισπανική Δημοκρατία. Χαρακτηριστικό της δεύτερης Ισπανικής Δημοκρατίας. Συμπίπτει με τη δεύτερη Ελληνική Δημοκρατία του Παπαναστασίου. Έτσι. Και αν θέλετε να δούμε λίγο και πιο μετά, η δικτατορία του Μεταξά συμπίπτει με την έναρξη του εμφυλίου πολέμου στην Ισπανία. Έχουν 20 μέρες διαφορά. Η περίοδος της δημοκρατίας της Ισπανίας ίσως πολιτικά είναι μία από τις πιο αισιόδοξες περιόδους που έχει ζήσει η Ισπανία τον 20ο αιώνα. Η πιο αισιόδοξη, έχοντας όμως κάνει κάποια σημαντικά λάθη που οδηγούν στον τόσο σύντομο βίο της. Είναι μία δημοκρατία μια αβασίλευτη δημοκρατία η οποία διαρκεί μόλις 5 χρόνια. Τι γίνεται? Έχουν γίνει εκλογές, οι εκλογές όμως είναι δημοτικές. Άρα έχουν εκλεγεί δήμαρχοι και κοινοτάρχες εκείνη την εποχή. Δεν υπάρχει κυβέρνηση. Ο βασιλιάς φεύγει, η κυβέρνηση που προϋπήρχε είναι δικτατορία. Άρα ανακηρύσσεται η δημοκρατία, 13 Απριλίου του 1931 ανακηρύσσεται η δημοκρατία, αλλά δεν υπάρχει κανείς να κυβερνήσει. Πρέπει να προκηρυχθούν εκ νέου εκλογές μέσω μιας μεταβατικής κυβέρνησης. Η μεταβατική αυτή κυβέρνηση πρέπει να συμφωνηθεί μεταξύ όλων των κομμάτων που θέλουν να συμμετέχουν στη δεύτερη Ισπανική Δημοκρατία. Πώς θα γίνει και ποιοι θα συμμετέχουν? Το μεγάλο πρόβλημα που υπήρχε εκείνη την εποχή είναι εάν μία νεοσύστατη αβασίλευτη δημοκρατία μπορεί να συμπεριλαμβάνει στους κόλπους της, εάν θέλουν, μοναρχικά κόμματα. Αν θα μπορούσαν να συμμετέχουν στις εκλογές μοναρχικά κόμματα. Εάν θα μπορούσαν να συμμετέχουν στις εκλογές τα αντίστοιχα κόμματα ιδεολογίας. Προσοχή, εκείνη την εποχή η ιδεολογία του ναζισμού και του φασισμού βρίσκεται
σε μεγάλη άνοδο. Θα μπορούσαν να συμμετέχουν τέτοιου είδους κόμματα στην καινούργια δημοκρατία που ιδρύεται στην Ισπανία εκείνη την εποχή? Πρέπει να συμπαριλάβουν μέσα στο καινούριο σύνταγμα, το οποίο θα πρέπει να ψηφιστεί, αυτές οι πολιτικές δυνάμεις. Η ρεπουμπλικανική δεξιά, η αντιμοναρχική δεξιά μπορεί να συμμετέχει στις κυβερνήσεις που θα γίνουν ή έστω τη μεταβατική? Είναι προβλήματα τα οποία ουσιαστικά δεν λύνει ποτέ το πολιτικό σύστημα στην Ισπανία και είναι αυτά που θα κοστίσουν και θα οδηγήσουν στην έναρξη του εμφυλίου πολέμου το 1936. Όντως δημιουργείται μια μεταβατική κυβέρνηση για να οδηγήσει τη χώρα στις εκλογές. Στη μεταβατική αυτή η κυβέρνηση συμμετέχει από την κέντρο-δεξιά, την κέντρο-αριστερά και την αριστερά μέχρι τους σοσιαλιστές και κομμουνιστές. Οι αναρχικοί δεν θέλουν να συμμετέχουν, που έχουν πρωτοστατήσει στην εκδίωξη του βασιλιά, δεν θέλουν να συμμετέχουν, τονίζοντας ότι βάσει της ιδεολογίας τους δεν τους επιτρέπεται να συμμετέχουν, δεν μπορούν να συμμετέχουν σε ένα αστικού τύπου πολίτευμα. Οι αναρχικοί, ιδεολογικά κινούμενοι, λένε ότι αυτό που θέλουν είναι τη δημιουργία μικρών κοινωνιών αμεσοδημοκρατικών. Άρα απέχουν από την δημιουργία της κυβέρνησης. Η κυβέρνηση αυτή όντως προκηρύσσει εκλογές. Το Νοέμβριο του 1931 γίνονται οι εκλογές και κερδίζουν τα αριστερά κόμματα. Κερδίζοντας τα αριστερά κόμματα, είναι τρία τα αριστερά, το Ρεπουμπλικανικό, το Σοσιαλιστικό και το Κομμουνιστικό κόμμα, τα οποία συμμετέχουν στην κυβέρνηση. Δημιουργείται ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο θα οδηγήσει στην ύπαρξη δύο διαφορετικών αντιπολιτεύσεων στην Ισπανία. Πόσο γρήγορα μπορούν να γίνουν οι κοινωνικές αλλαγές? Πόσο γρήγορα μπορεί να ρυθμιστεί το αγροτικό ζήτημα? Πόσο γρήγορα μπορεί να ψηφιστεί ένα νέο σύνταγμα και τι θα συμπεριλαμβάνει το νέο αυτό σύνταγμα? Οι κομμουνιστές και οι αναρχικοί θεωρούν ότι όλες οι αλλαγές γίνονται πάρα πολύ αργά. Γίνονται με βάση τα δεδομένα των αστικών καθεστώτων, άρα πάρα πολύ αργές διαδικασίες, γραφειοκρατικές και αργές διαδικασίες, οι οποίες σε πουδενή λόγο δεν θα οδηγήσουν στη λύση του αγροτικού ζητήματος. Εκείνη την εποχή η Ανδαλουσία ανήκει σε 1.500 οικογένειες. 1.500 οικογένειες κατέχουν το 80% της καλλιεργήσιμης γης. Το φεουδαρχικό σύστημα είναι σαν να μην έχει σταματήσει να υπάρχει ποτέ. Ωραία. Τελικά η ύπαρξη αντιπολίτευσης και από τα δεξιά και από τα αριστερά της κυβέρνησης οδηγεί σε καινούριες εκλογές το 1933. Το 1933 διενεργούνται εκλογές, όντως τις κερδίζουν τα κεντροδεξιά κόμματα, δεξιά κεντροδεξιά. Άρα 31-33 έχουμε μία αριστερή κυβέρνηση στην Ισπανία, 33 μέχρι το Φλεβάρι του 36 μία δεξιά κυβέρνηση στην Ισπανία. Καταφέρνει η δεξιά κυβέρνηση να λύσει τα προβλήματα που αντιμετώπιζε και η αριστερή κυβέρνηση αλλά δεν μπόρεσε να λύσει? Όχι. Η κατάσταση επιδεινώνεται, τα οικονομικά προβλήματα, το εξωτερικό χρέος μεγαλώνει, τα οικονομικά προβλήματα αμβλύνονται, άρα δεν μπορεί να δοθεί λύση στην Ισπανία εκείνη την εποχή. Εκτός των άλλων, έχουμε και τη ριζοσπαστικοποίηση όλων των νεολαίων. Είτε πρόκειται για τη φασιστική νεολαία, είτε για την κομμουνιστική νεολαία. Υπάρχουν συνεχόμενες πολιτικές δολοφονίες, ένθεν και κήθεν, υπάρχουν συνεχόμενες τρομοκρατικές ενέργειες, είτε απέναντι, είτε προς δημόσια κτίρια, είτε προς
θρησκευτικά κτίρια, το κάθε ένα εκπροσωπεί ένα κομμάτι της κοινωνίας, και οι εκλογές του 1938, του Φεβρουαρίου του 1936, συγγνώμη, αυτό που κάνουν είναι να αποτελέσουν το πρώτο βήμα προς τον εμφύλιο πόλεμο. Τον Ιούλιο, 18 Ιουλίου του 1936, μετά από μία δολοφονία του Προέδρου του Συντηρητικού Κόμματος στην Ισπανία από την πολιτοφυλακή, φτάνει μάλλον ο Φράνκο από το Μαρόκο, με τη στρατιά του Μαρόκου, στην Ισπανία, στην Ανδαλουσία. Ο Φράνκο εκείνη την εποχή τι θέλει να κάνει? Θέλει να κάνει πραξικόπημα. Αυτό που τον ενδιαφέρει δεν είναι, ή αυτό που νομίζει ότι θα πετύχει, δεν είναι η έναρξη ενός εμφυλίου πολέμου για να κερδίσει τον εμφύλιο πόλεμο. Νομίζει ότι φτάνοντας στην Ισπανία, προσοχή, εκείνη την εποχή ο Φράνκο αυτό που έχει είναι το μεγαλύτερο κομμάτι του στρατού ξηράς και το μοναδικό κομμάτι του ισπανικού στρατού το οποίο έχει πολεμική εμπειρία. Άρα θεωρεί ο Φράνκο ότι φτάνοντας στην Ισπανία, εκείνη την εποχή, φτάνοντας στην Ισπανία θα μπορέσει να κάνει ένα περίπατο διασχίζοντας την Ανδαλουσία μέχρι την κατάκτηση της Μαδρίτης και την επιβολή της εξουσίας. Αυτό που δεν μπορεί να αντιληφθεί είναι ότι η δημοκρατία, η αβασίλευτη δημοκρατία που υπάρχει εκείνη την εποχή στην Ισπανία, δεν έχει να κάνει με μία συγκεκριμένη ιδεολογία, αλλά έχει να κάνει με την πεποίθηση του λαού ότι δεν χρειάζεται παρά μόνο δημοκρατικός τρόπος διακυβέρνησης στην Ισπανία, ακόμη και χωρίς την ύπαρξη βασιλιά. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν μπορεί να το αντιληφθεί ο Φράνκο, δεν αντιλαμβάνεται ότι δεν είναι όλοι υπέρ του και δεν αντιλαμβάνεται ότι θα υπάρξει αντίδραση από την ρεπουμπλικάνικη πλευρά. Όντως, περνάει στην Ανδαλουσία, προσπαθώντας όμως να ανέβει προς τη Μαδρίτη, συνεχώς συναντά αντιδράσεις. Τελικά, τελειώνοντας το καλοκαίρι, έχει γίνει αντιληπτό σε όλη την Ευρώπη ότι στην Ισπανία δεν πρόκειται για πραξικόπημα, αλλά πρόκειται για την έναρξη ενός σκληρού εμφυλίου πολέμου. Από τη μία πλευρά είναι η νόμιμη κυβέρνηση της Ισπανίας και από την άλλη πλευρά είναι οι εθνικιστές, οι εξεγερμένοι εθνικιστές, οι οποίοι ζητούν την πτώση της κυβέρνησης και την αλλαγή της με ένα άλλο καθεστώς. Αυτό δεν γίνεται ποτέ κατανοητό. Αυτό που γίνεται κατανοητό στην ουσία αμέσως μετά την νίκη του Φράνκο είναι ότι οδηγούμαστε σε μια πάρα πολύ σκληρή, ίσως την πιο σκληρή δικτατορία στην Ευρώπη. Η Ισπανία ουσιαστικά χωρίζεται στα δύο και όπως λένε και πολλοί έγκριτοι ιστορικοί, αποτελεί την πρόβα για το μεγάλο πόλεμο, για το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο που έρχεται. Ουσιαστικά οι Γερμανοί όντως ελέγχουν τα όπλα τους, τα καινούρια όπλα που κατέχουν στην Ισπανία, όντως συμμετέχουν στο πλευρό του Φράνκο για να υποτάξουν τους ρεπουμπλικανούς, τους δημοκρατικούς. Όντως οι δυτικές δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία, Ηνωμένες Πολιτείες, για να μην θίξουν το Χίτλερ ή για να μην προκαλέσουν το Χίτλερ, υπογράφουν ένα σύμφωνο ουδετερότητας μαζί του, το οποίο προφανώς ο Χίτλερ δεν σέβεται ενώ οι υπόλοιποι το σέβονται, παρεμβαίνει ενώ οι υπόλοιποι δεν παρεμβαίνουν. Άρα ουσιαστικά ο Φράνκο έχει συμμάχους ενώ ο Δημοκρατικός στρατός έχει ελάχιστους, κυρίως από εθελοντές. Η Σοβιετική Ένωση προσπαθεί να βοηθήσει, αλλά δεν βοηθά τόσο αποτελεσματικά όσο, ή δεν θέλει ή δεν μπορεί να βοηθήσει τόσο αποτελεσματικά όσο ο Χίτλερ, όσο η ναζιστική Γερμανία, και σιγά σιγά αποσύρεται αφήνοντας τους δημοκρατικούς στη μοίρα τους. Επιπλέον,
Το τέλος του πολέμου δεν ήταν για να γίνει το 1939, καθώς υπήρξε πολύ σφοδρή αντίσταση των δημοκρατικών απέναντι στο στρατό, στις στρατιές του Φράνκο, αλλά ξεσπά ένας νέος εμφύλιος μέσα στις γραμμές των δημοκρατικών μεταξύ αναρχικών και κομμουνιστών. Οι αναρχικοί και οι κομμουνιστές είναι οι πιο σημαντικές συνισταμένες του δημοκρατικού στρατού. Έτσι, οι πιο σημαντικές συνισταμένες γιατί είναι οι πιο πολυπληθείς ομάδες μέσα στο στρατό των Ρεπουμπλικανών, είναι οι πιο δυνατές ομάδες μέσα στο στρατό των Ρεπουμπλικανών, αλλά έχουν μία σημαντική διαφορά. Το τι επιδιώκει η κάθε ομάδα. Οι αναρχικοί δεν επιδιώκουν τη δημιουργία ενός ισχυρού κεντρικού κράτους, το οποίο θα καθοδηγεί, θα ελέγχει και θα εξουσιάζει οποιαδήποτε μορφή αυτονομίας μέσα στην Ισπανία, αλλά θέλουν τη δημιουργία μικρών αυτόνομων συνεργαζόμενων κοινοτήτων. Από την άλλη, οι κομμουνιστές αυτό που θέλουν είναι ένα ισχυρό κεντρικό κράτος με ιεραρχία και σταθερές δομές. Αυτό δεν μπορεί να επιληθεί μέσα στο πλαίσιο της κοινής τους προσπάθειας και ξεκινάει ένας δύσκολος και με την έννοια του ότι μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν συνεργάτες, ήταν σύντροφοι στον πόλεμο και άνθρωποι οι οποίοι είχαν πολεμήσει μαζί θα πρέπει να σκοτώνουν πλέον ο ένας τον άλλον, και δύσκολος αλλά και άχρηστος χρονικά, γιατί έχουμε το στρατό του Φράνκο ο οποίος περιμένει το αδυνάτισμα των αντιστάσεων για να μπορέσει να κατακτήσει περιοχές. Και όντως βλέπουμε ότι όπου υπάρχουν διαμάχες και συγκρούσεις μεταξύ κομμουνιστών και αναρχικών, αμέσως μετά έρχεται ο στρατός του Φράνκο και καταλαμβάνει τις περιοχές, ξεκινώντας από την Αραγωνία, τη Σαραγώσα και περνώντας Lleida, Καταλωνία, περνάνε στη Βαλένθια και ο εμφύλιος πόλεμος ολοκληρώνεται την 1η Απριλίου του 1939 με την κατάκτηση της Μαδρίτης. Μαδρίτη είναι η τελευταία χώρα, η τελευταία πόλη που πέφτει στα χέρια του Φράνκο. Ο Φράνκο τι κάνει? Επαναφέρει ότι είχε καταργήσει η δεύτερη Ισπανική Δημοκρατία. Επαναφέρει τη μοναρχία, επαναφέρει την παλιά σημαία, επαναφέρει τον παλιό εθνικό ύμνο, όλα αυτά τα έχει αλλάξει η δεύτερη Ισπανική Δημοκρατία. Επαναφέρει τη θρησκεία, ξαναδημιουργεί τα τάγματα, ξαναελευθερώνει, ξαναεπιτρέπει τη λειτουργία των ταγμάτων, δεν τα δημιουργεί προφανώς, επιτρέπει τη λειτουργία των ταγμάτων, επιτρέπει στην Εκκλησία να διαχειρίζεται ακίνητη περιουσία, επαναφέρει την Καθολική Εκκλησία, την πίστη ως μέρος της ισπανικής παράδοσης και ως επίσημη θρησκεία του κράτους, κάτι που είχε καταργηθεί την περίοδο της δεύτερης Ισπανικής Δημοκρατίας, και επαναφέρει τα δικαιώματα των γυναικών στην πρώτη 1931 κατάσταση. Το 1931, με το καινούριο σύνταγμα, είχε επιτραπεί στις γυναίκες να ψηφίζουν. Θα μου πείτε, από τη στιγμή που έχει δικτατορία και επί 40 χρόνια δεν χρειάστηκε να ψηφίσουν, είτε το επανέφερε στην προηγούμενη είτε δεν το επανέφερε, είναι το ίδιο και το αυτό. Αλλά η ουσία είναι ότι η γυναίκα πλέον συναντά δυσκολίες στο να ολοκληρώσει τις δευτεροβάθμιες σπουδές, στο να μπορέσει να σπουδάσει, στο να μπορέσει να συμμετέχει ισότιμα στην κοινωνία. Επανερχόμεθα στα δικαιώματα που έχει η γυναίκα στα τέλη του 19ου αιώνα. Αυτό που έχει δικαίωμα, μέσα σε πολλά εισαγωγικά και ηρωνικά λέγοντάς το, ήταν το δικαίωμα να μεγαλώσει τα παιδιά στην οικογένειά της και να υπακούει στον άντρα της. Μέχρι και τη δεκαετία του 60
γυναίκα να διαχειρίζεται οικονομικά δεν υπάρχει παρά μόνο, δεν της δίνεται νομικά το δικαίωμα, παρά μόνο εάν είναι χήρα ή άγαμη και έχει πεθάνει ο πατέρας της. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι γυρίζουμε σε μία κοινωνία τουλάχιστον του 19ου αιώνα. Από εκεί και πέρα, ο Φράνκο θεωρείται, εκείνος έλεγε τον εαυτό του συνδικαλοσοσιαλιστή. Δεν ήθελε να ταυτιστεί, δεν του άρεσε να ταυτίζεται ούτε με τον νασισμό, ούτε με τον φασισμό, αν και ο ίδιος λέγεται ότι λάτρευε, ότι του άρεσε, ότι ήθελε να μοιάσει στο Μουσολίνι. Δεν του άρεσε ο Χίτλερ, προτιμούσε το Μουσολίνι. Είναι ουδέτερος κατά τη διάρκεια του διατηρεί ουδετερότητα η Ισπανία κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Κάτι που έχει κάνει πολλούς ιστορικούς να αναρωτιούνται το γιατί. Όταν τόσο φανερά η ναζιστική Γερμανία έχει βοηθήσει τον Φράνκο στη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου, για ποιο λόγο ο Φράνκο δεν βοηθάει ανοιχτά τη Γερμανία κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι ο Φράνκο ουσιαστικά στάθηκε πολύ τυχερός και ήταν αρκετά έξυπνος ώστε να μπορέσει να δει λίγο περισσότερο μακριά. Η ουδετερότητα της Ισπανίας είναι μια ουδετερότητα φιλική προς τη Γερμανία τα 2 πρώτα χρόνια του Παγκοσμίου Πολέμου και φιλική προς τους συμμάχους τα επόμενα, προβλέποντας την νίκη των... Η ουδετερότητα της Ισπανίας χρησιμοποιεί ο Φράγκο, ή μάλλον ο Φράγκο χρησιμοποιεί την ουδετερότητα της Ισπανίας για να μπορέσει να καθαρίσει την Ισπανία από όλους τους αντιπάλους του, ιδεολογικούς και πολιτικούς. Είναι μια περίοδος που κανείς δεν κοιτάει, λόγω του μεγάλου πολέμου που έχουμε στην Ευρώπη, κανείς δεν κοιτάει προς την Ισπανία. Εκείνη την εποχή, εάν δούμε και τα νούμερα προς τις διάφορες χώρες της Ευρώπης, στην Αμερική και στη Λατινική Αμερική, χιλιάδες Ισπανοί, εκατομμύρια Ισπανοί εξορίζονται και πάνε να μείνουν σε άλλες χώρες. Γιατί δεν μπορούν να ζήσουν μέσα σε ένα καθεστώς χωρίς καμία ελευθερία έκφρασης. Όσοι μένουν μέσα, όσοι μένουν στην Ισπανία, εκτός ότι έχουν να αντιμετωπίσουν άθλιες συνθήκες ζωής και καταστραμμένες όλες τις υποδομές της χώρας, έτσι, ταυτόχρονα δεν μπορούν και να μιλήσουν ενάντια στο Φράνκο. Είναι οι αποφασισμένοι, έχουν ξεμείνει πλέον στην Ισπανία, μόνο οι αποφασισμένοι να αποδεχτούν την κυβέρνησή του. Ο Φράνκο εκμεταλλεύεται αυτά τα 5 χρόνια, μέχρι το 1945, για να καθαρίσει, όπως έλεγε, την Ισπανία από τους κόκκινους. Υπολογίζεται ότι μεταξύ 36 και 39, κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου, σύμφωνα με τα επίσημα στατιστικά, τα οποία έχουν επικαιροποιηθεί και πολύ μετά την πτώση της δικτατορίας του Φράνκο, σύμφωνα με τα επίσημα στατιστικά 36-39 έχουμε περίπου 600.000 νεκρούς στην Ισπανία και από τις δύο πλευρές. Την περίοδο 1939-1945 έχουμε 200.000 επιπλέον νεκρούς που είναι είτε ως αντίπεινα του Φράνκο για περιοχές οι οποίες είχαν αποδειχθεί πολύ ρεπουμπλικανικές, πολύ δημοκρατικές, είτε από καταγγελίες ότι υπάρχουν δημοκρατικοί μέσα σε συγκεκριμένες οικογένειες, είτε από προσπάθειες αντίδρασης ενάντια στο νέο δικτατορικό καθεστώς. 200.000 νεκροί σημαίνει το 1/3 των νεκρών από 3 χρόνια πολέμου. Μπορείτε να φανταστείτε ότι αυτό το νούμερο είναι τεράστιο. Από εκεί και πέρα, ο Φράνκο
αυτό που κάνει είναι να προσπαθεί να κερδίσει όσο περισσότερα μπορεί από τη διεθνή κοινότητα για την κυβέρνησή του. Στην αρχή είναι μια κυβέρνηση απομονωμένη διεθνώς. Δεν την αναγνωρίζουν, είναι δικτατορική, δεν συμμετέχει στους διεθνείς οργανισμούς, γιατί ως δικτατορική κυβέρνηση δεν είναι αναγνωρισμένη, δεν συμμετέχει στο σχέδιο Μάρσαλ. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα της ανάπτυξης της Ισπανίας εκείνη την εποχή είναι ότι εξαιρείται από το σχέδιο Μάρσαλ. Γιατί το σχέδιο Μάρσαλ αφορά κατεστραμμένες οικονομίες από το Δεύτερο Παγκόσμιο. Η Ισπανία έχει μεν κατεστραμμένη οικονομία, όχι όμως από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και έτσι δεν συμμετέχει. Όλες οι χώρες βλέπουν να ρέουν ή μέσα σε εισαγωγικά το ρέουν ή να λαμβάνουν χρήματα από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ισπανία βλέπει τα χρήματα να περνάνε από πάνω και να μην σταματούν σε αυτήν. Εκείνη την εποχή γυρίζεται και μία ταινία, θα μεταφραζόταν ο τίτλος στα ελληνικά «Καλώς ήρθε το δολάριο». Αλλά επειδή μου θυμίζει την ελληνική ταινία δεν θέλω να το μεταφράσω έτσι. Το σκεπτικό είναι ότι περιγράφει ένα χωριό που κάνει όλες τις προετοιμασίες σε αναμονή του στρατού, του αγγλικού στρατού, του αμερικανικού στρατού στο χωριό. Ο στρατός λοιπόν προς το τέλος της ταινίας φτάνει στο χωριό, διασχίζει το χωριό και πηγαίνει στο επόμενο και σταματά χωρίς να μείνει ούτε ένας στρατιώτης για να γεμίσει αυτό που περίμεναν τις ταβέρνες του χωριού, να ψωνίσει από το χωριό, να βοηθήσει στην ανάπτυξη στα οικονομικά του χωριού. Αυτό το πράγμα έπαθε η Ισπανία. Περνάει το χρήμα από την Ισπανία και καταλήγει στη Γαλλία, καταλήγει στην Ιταλία, καταλήγει στην Ελλάδα, καταλήγει σε άλλες χώρες και όχι στην Ισπανία. Η δεκαετία του 50 είναι η δεκαετία για την Ισπανία των μεγάλων αλλαγών. Τι άλλο καλό ή μάλλον τι άλλο θετικό για το Φράγκο υπάρχει εκείνη την εποχή? Η έναρξη του ψυχρού πολέμου. Η έναρξη του ψυχρού πολέμου βοηθάει το Φράγκο ώστε να ξεφύγει από τη διεθνή απομόνωση που είναι. Γιατί? Γιατί τον θέλουν οι δυτικές δυνάμεις να τον χρησιμοποιήσουν ως σύμμαχο. Δεν μπορούν να τον αφήσουν να είναι στους ανεξάρτητους. Ούτε το Φράγκο, ούτε το Μπαλτάσαρ στην Πορτογαλία. Γιατί εκείνη την εποχή και για περίπου την ίδια περίοδο έχουμε δικτατορία και στην Ισπανία και στην Πορτογαλία. Έτσι, όταν ο Φράγκο θέλει να πάει υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών σε αυτή την πρώτη έναρξη του ψυχρού πολέμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες βρίσκουν πρόγραμμα που χρηματοδοτούν την ανάκαμψη της ισπανικής οικονομίας. Άρα μπορεί να μην είναι το σχέδιο Μάρσαλ, αλλά αμερικανικά δολάρια καταφέρουν να φτάσουν στην Ισπανία. Γίνεται δεκτός στον ΟΗΕ και αρχίζει και γίνεται μετά την ένταξή του στον ΟΗΕ, αρχίζουν να τον δέχονται σε όλους τους διεθνείς οργανισμούς. Η δεκαετία του 1950 κλείνει με την απόφαση του Φράγκο να αλλάξει τον τρόπο επιλογής των συνεργατών του και από ιδεολογικός να γίνει τεχνοκρατικός. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 50, επιλέγονται οι ιδεολογικά συγγενείς πολιτικοί για τις θέσεις των υπουργών. Δηλαδή είναι οι φαλακίτες, ένα κόμμα αντίστοιχο, αν θέλετε, του Φασιστικού Κόμματος Ιταλίας ή της Χρυσής, κατά αντιστοιχεία με τη Χρυσή Αυγή που είχαμε εμείς, αλλά ήταν ένα πολύ σκληρό κόμμα, το οποίο είχε δημιουργηθεί από το γιο του πρώτου δικτάτορα που σας είχα αναφέρει, τον Πρίμο ντε Ριβέρα. Ο Χωσέ Αντώνιο Πρίμο ντε Ριβέρα το δημιούργησε. Αυτός ήταν ο θεωρητικός της φάλαγγας. Αλλά το κόμμα των φαλακιτών ήταν το πιο σκληρό φραγκικό κόμμα και είχε ως αρχηγό τον ίδιο τον Φράγκο. Τιμητικά μεν, αλλά ο ίδιος ο Φράγκο θεωρείται
αρχηγός του κόμματος αυτού. Από τη δεκαετία του 60, τα τέλη της δεκαετίας του 50, αρχές του 60 και μετά, έχουμε μια τεχνοκρατική επιλογή των μελών της κυβέρνησης με σκοπό να αναπτυχθεί οικονομικά η Ισπανία. Και τη δεκαετία του 1960 έχουμε μια τεράστια οικονομική, ονομάζεται το Ισπανικό Θαύμα, μια τεράστια οικονομική ανάπτυξη της Ισπανίας. Βλέπω την κυρία Πρόσκολη ότι έχει σηκωμένο χέρι και επειδή το είδα αρκετή ώρα, δεν ξέρω αν θέλει κάτι. Όχι, ωραία. Στη δεκαετία του 60 οι Ισπανοί έρχονται σε επαφή με τον έξω κόσμο. Η ισπανική κοινωνία έρχεται σε επαφή με τον έξω κόσμο. Πώς? Ανακαλύπτεται στην Ισπανία μια καινούρια βιομηχανία που είναι η τουριστική βιομηχανία. Αντιλαμβάνονται οι τεχνοκράτες πλέον υπουργοί του Φράνκο, αντιλαμβάνονται τι? Ότι το μέλλον της οικονομίας, για την Ισπανία τουλάχιστον με τα δεδομένα που είχε η Ισπανία εκείνη την εποχή, είναι ο τουρισμός. Δημιουργούνται τεράστιες τουριστικές εγκαταστάσεις, δημιουργούνται χωριά ολόκληρα με τεράστια ξενοδοχεία, όλες οι ακτές της Μεσογείου ή το σύνολο των ακτών της Μεσογείου προσπαθούν να τα εκμεταλλευτούν από τουριστικής άποψης και ανοίγουν τα σύνορα της Ισπανίας για τους Ευρωπαίους τουρίστες. Τα σύνορα της Ισπανίας για τους Ισπανούς που θέλουν να κάνουν τουρισμό, που δεν έχουν, αλλά όσοι έχουν, ή για τους Ισπανούς που θέλουν να φύγουν από την Ισπανία, παραμένουν κλειστά λόγω των απαγορεύσεων που υπάρχουν στη δικτατορία. Το πρόβλημα όμως είναι ότι εκείνη την εποχή η Ευρώπη είναι χωρισμένη στα δύο, Ανατολική και Δυτική Ευρώπη. Αυτοί που κάνουν διακοπές ανήκουν στα αστικά καθεστώτα της Δυτικής Ευρώπης. Δυτική Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, Ηνωμένο Βασίλειο, Ελβετία. Αυτοί είναι αυτοί που μπορούν να κάνουν διακοπές ή έχουν την έννοια των διακοπών. Αρχίζει να εντάσσεται η έννοια των διακοπών στο λεξιλόγιό τους. Ήδη έχουν αλλάξει τα δεδομένα της κοινωνικής ασφάλισης και έχουμε και 4-5 εβδομάδες ανάλογα με τη χώρα και την εποχή πληρωμένων διακοπών το καλοκαίρι, δηλαδή τη δυνατότητα της καλοκαιρινής άδειας. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι νέοι τουρίστες που μπαίνουν στην Ισπανία τη δεκαετία του 60 για να περάσουν κάποιες περιόδους διακοπών στην Ισπανία, δεν φέρνουν μόνο τα χρήματά τους, κάτι που ήθελε η κυβέρνηση του Φράνκο, φέρνουν και τις νέες ιδέες που υπάρχουν εκείνη την εποχή στην Ευρώπη. Κάτι το οποίο οδηγεί σε συνεχείς εντάσεις μέσα στην Ισπανία. Η κυβέρνηση του Φράνκο, ήδη ο Φράνκο έχει αρχίσει να έχει Πάρκινσον. Ήδη είναι άρρωστος από τις αρχές δεκαετίας του 60. Αντιλαμβάνεται ότι δεν μπορεί να κυβερνήσει εύκολα. Ότι δεν θα είναι για πολλά χρόνια η διακυβέρνησή του η ίδια όπως ήταν τις προηγούμενες δεκαετίες. Άρα αρχίζει να δίνει κάποιες μικρές ελευθερίες στην κοινωνία ώστε να αποσοβήσει μεγαλύτερες εντάσεις και συγκρούσεις. Τι κάνει? Καταρχήν σταματάει τη λογοκρισία. Έτσι. Πώς τη σταματάει όμως? Σταματάει την εκ των προτέρων λογοκρισία. Όλα τα κείμενα που έπρεπε να δημοσιευθούν στις εφημερίδες, πρώτα τα έβλεπε η λογοκρισία. Εάν κάτι δεν μπορούσε να δημοσιευτεί, δεν δημοσιευόταν. Τι γίνεται με τον νέο νόμο? Με τον νέο νόμο κάθε εφημερίδα μπορεί να δημοσιεύσει αυτό που θέλει, αλλά είναι υπεύθυνη για αυτό που δημοσιεύει, εάν αυτό που δημοσιεύει δεν είναι σωστό και τιμωρηθεί. Και έχουμε εφημερίδες που κλείνουν, γιατί δέχονται να δημοσιεύσουν κείμενα τα οποία η λογοκρισία τα θεωρεί ως αντίθετα στη διακυβέρνηση του Φράνκο.
αλλά είναι ένα πρώτο βήμα. Ιδρύεται η Σχολή Κινηματογραφίας στην Ισπανία, που αποτέλεσμα της ίδρυσής της είναι η πληθώρα Ισπανών σκηνοθετών που υπάρχουν αμέσως μετά την πτώση της δικτατορίας. Επιτρέπονται οι συνδικαλιστικές οργανώσεις, κάθετα, όχι οριζόντια, δηλαδή αναεργοστάσιο, όχι αναείδος εργαζομένου, και αναεργοστάσιο συμμετέχουν όλοι, από διοικητικά στελέχη μέχρι οι εργάτες συμμετέχουν στον ίδιο συνδικαλιστικό φορέα. Επιτρέπονται οι συγκεντρώσεις. Επιτρέπονται βάσει συγκεκριμένων κανόνων οι απεργίες. Υπάρχουν κάποια δεδομένα που δίνει εκείνη τη στιγμή, εκείνη την εποχή, κάποιες ελευθερίες που δίνει εκείνη την εποχή η κυβέρνηση του Φράνκο, για να μπορέσει να κατευνάσει τις συνεχόμενες αντιδράσεις και συγκρούσεις που υπάρχουν στην ισπανική κοινωνία. Το καταφέρνει? Φυσικά και όχι. Δεν ζει το Μάη του 1968, δεν έχουμε τέτοιου είδους εξεγέρσεις ή τέτοιου είδους συγκρούσεις στην Ισπανία, αλλά έχουμε την πρώτη ενεργοποίηση της ΕΤΑ, της Τρομοκρατικής Οργάνωσης των Βάσκων, η οποία ιδρύεται με σκοπό να ρίξει τη δικτατορία του Φράνκο. Καταρχήν αυτός είναι ο σκοπός της ΕΤΑ και γι' αυτό συμμετέχει, και μία από τις πρώτες τρομοκρατικές ενέργειες είναι η δολοφονία του Πρωθυπουργού της Ισπανίας, επιλεγμένου επί Φράνκο, του Χωσέ Καρέρο Μπλάνκο, έτσι, την ώρα που πήγαινε στη δουλειά. Έχουμε αντιδράσεις, αλλά η κυβέρνηση, η φραγκική κυβέρνηση είναι τόσο καλά ριζωμένη στην εξουσία. Μην ξεχνάμε ότι από το 1936 βρισκόμαστε στη δεκαετία του 60, 36-66, μιλάμε για 30 χρόνια δικτατορία. Είναι τόσο καλά ριζωμένη στην εξουσία που είναι πάρα πολύ δύσκολο η οποιαδήποτε λαϊκή αντίδραση να τη ρίξει εύκολα. Εντάξει. Αλλά τι πολίτευμα έχουμε στην Ισπανία την περίοδο του Φράνκο? Πάντα μιλάμε ότι ο Φράνκο έρχεται, καταργεί τη δημοκρατία και επαναφέρει τη βασιλεία. Βασιλιά, τη μοναρχία. Βασιλιά δεν έχουμε. Γιατί δεν θέλει να επαναφέρει τον Αλφόνσο το 13ο, αλλά δεν θέλει να ορίσει ως διάδοχο του θρόνου ή να ορίσει ως βασιλιά το γιο του Αλφόνσο, τον Ιωάννη, τον Χουάν, των Βουρβώνων, τον πατέρα του Χουάν Κάρλος. Γιατί δεν θέλει? Γιατί έχει τοποθετηθεί ανοιχτά υπέρ του ότι ο Φράνκο πρέπει να ολοκληρώσει το έργο του, δηλαδή να δημιουργήσει μία κοινωνία χωρίς εντάσεις, και μετά να προκηρύξει εκλογές και να σηκωθεί να φύγει και να αναλάβει το στρατό όπως πρέπει να αναλαμβάνει κάθε στρατιωτικός. Να μην ασχολείται με την πολιτική. Το έχει πει σε 3 ή 4 ευκαιρίες ο Ιωάννης των Βουρβώνων, ότι από τη στιγμή που λύθηκαν τα προβλήματα που ήθελε να λύσει ο Φράνκο πρέπει να φύγει. Και πρέπει να επιστρέψουμε στην πρώτερη μοναρχική Ισπανία με βασιλιά τον ίδιο προφανώς. Έχει και σε προσωπική συνάντηση που είχε κάνει με τον Ιωάννη των Βουρβώνων, του είχε δηλώσει ότι βασιλιά δεν πρόκειται να τον κάνει ποτέ. Άρα η Ισπανία έχει βασιλιά, έχει μοναρχία, αλλά μέχρι την επιλογή νέου βασιλιά, χρέη αρχηγού κράτους εκτελεί ο ίδιος ο Φράνκο, ο οποίος ονομάζεται στρατάρχης και Καουδίλιο ντε Εσπάνια. Καουδίλιο είναι ο ήρωας των Ισπανών. Ωραία. Ο Χουάν δεν πρόκειται να γίνει. Ο Χουάν Κάρλος θα γινότανε βασιλιάς έτσι όπως έγινε. Ο Χουάν Κάρλος είναι το 3ο παιδί του Χουάν. Άρα δεν θα γινότανε και αυτός. Απλώς, όπως ο Φράνκο φάνηκε τυχερός ώστε να μπορέσει να εδραιώσει και να συνεχίσει την εξουσία του, με την ίδια τύχη, η ίδια τύχη ακολούθησε και το Χουάν Κάρλος.
Ο πρώτος γιος του Χουάν θεωρείται ανίκανος να κυβερνήσει καθώς έχει κάποια πνευματική στέρηση, οπότε παραιτείται από το θρόνο, τον υποχρεώνουν να παραιτηθεί από το δικαίωμά του, από το δικαίωμά του στο θρόνο, και το δεύτερο παιδί του Χουάν σκοτώνεται σε κυνηγετικό ατύχημα, σε ατύχημα από τον ίδιο του τον αδερφό, τον Χουάν Κάρλος. Στην ηλικία των 16 ετών έπαιζαν με τα όπλα, τα κυνηγετικά όπλα του πατέρα τους, εκπρισοκρότησε το ένα που κρατούσε ο Χουάν Κάρλος και σκότωσε τον αδερφό του. Οπότε, μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, ο Χουάν Κάρλος, από εκεί που θα ήταν πέμπτος ή έκτος στη διαδοχή, ανάλογα με τα παιδιά που θα είχαν τα αδέρφια του, ξαφνικά παρουσιάζεται ως πρώτος στη διαδοχή. Επίσης, επειδή ήταν χαμηλών τόνων, ο ίδιος ο Φράνκο πρότεινε στο Χουάν ότι από τη στιγμή που δεν θα σε κάνω βασιλιά, για να μην χάσετε τη συνέχεια του θρόνου όταν εγώ θα φύγω, εάν θέλεις να μου στείλεις τον Χουάν Κάρλος στην Ισπανία, να τον εκπαιδεύσουμε να μορφωθεί όπως μορφώνονται όλοι οι Ισπανοί βασιλείς. Οπότε πήγε στην Ισπανία, σπούδασε σε πανεπιστήμιο στην Ισπανία, έφυγε από την Ιταλία, ζούσαν εξόριστοι στην Ιταλία. Έφυγε από την Ιταλία, πήγε στην Ισπανία, σπούδασε στην Ισπανία στο Πανεπιστήμιο της Μαδρίτης, παρακολούθησε τη Σχολή Ευελπίδων, τη Σχολή Πολέμου της Σαραγώσα και προετοιμάστηκε για να γίνει βασιλιάς. Το 1969 με νόμο ορίστηκε διάδοχος του Φράνκο στην εξουσία. Το πιο ηρωνικό όλης της πορείας της Ισπανίας είναι ότι η δικτατορία του Φράνκο δεν έπεσε ποτέ. Δεν έχει πέσει μέχρι σήμερα. Ο Φράνκο πεθαίνει αφήνοντας πίσω του πρωθυπουργό και κυβέρνηση και διάδοχο. Ο διάδοχος του Φράνκο είναι ο Χουάν Κάρλος πρώτος της Ισπανίας. Ο Χουάν Κάρλος ορκίζεται στο συντακτικό κείμενο του Φράνκο, στους νόμους του Φράνκο. Ορκίζεται πίστη στους νόμους του Φράνκο και αναλαμβάνει την κυβέρνηση, την βασιλεία της Ισπανίας. Δεν έχει αλλάξει αυτή η ορκομοσία. Η ορκομοσία ανάληψης των καθηκόντων είναι αυτή. Άρα πεθαίνει ο Φράνκο, έχει καθορίσει ποια κυβέρνηση θα υπάρχει μετά το θάνατό του και πώς θα αντικατασταθεί ο ίδιος ο Φράνκο ως αρχηγός του κράτους. Αντικαθίσταται από τον Χουάν Κάρλος και η κυβέρνηση που έχει συνεχίζει να κυβερνά και μετά το θάνατό του. Ο Χουάν Κάρλος, αναλαμβάνοντας την εξουσία, πρέπει να ακολουθήσει τους νόμους που υπάρχουν. 2, να δει αν θέλει να κάνει αλλαγές. Γιατί μέσα στο κόμμα του Φράνκο, μέσα στο μέτωπο, υπάρχουν 2 τάσεις. Αυτοί που πιστεύουν ότι πρέπει να συνεχίσουμε, ότι από τη στιγμή που δεν έχουμε πέσει για 40 χρόνια πρέπει να συνεχίσουμε έτσι, και οι άλλοι που λένε ότι 40 χρόνια είναι πολλά, θα μας πετάξουν έξω και δεν θα ξέρουμε πού να φύγουμε. Άρα πρέπει να δώσουμε εμείς την αλλαγή και να μην μας διώξουν από την εξουσία. Ο Χουάν Κάρλος, έχοντας πρόσφατο και το παράδειγμα του κουνιάδου του, του Κωνσταντίνου της Ελλάδας, που είχε φύγει ακριβώς γιατί δεν ήξερε πώς να συμπεριφερθεί ή τέλος πάντων με διάφορα άλλα, δεν ήθελε να οδηγηθεί ούτε σε δημοψήφισμα υπέρ ή εναντίον της βασιλείας. Λένε ότι μεγάλο ρόλο στο πώς αξιολόγησε την εξουσία που του έδωσε ο Φράνκο και το πώς χρησιμοποίησε την εξουσία που του έδωσε ο Φράνκο, μεγάλο ρόλο θετικό για την Ισπανία έπαιξε η γυναίκα του, η Σοφία. Πάντως, αυτό που είναι αποδεκτό από όλους είναι ότι το 1976 έχει ήδη αποφασίσει ότι πρέπει να γυρίσει σε δημοκρατία. Το θέμα ήταν πώς θα προκηρυχθούν οι εκλογές όταν η κυβέρνηση είναι φραγκική και όταν ο πρωθυπουργός που υπάρχει δεν μπορεί να συνεννοηθεί με τον βασιλιά γιατί είναι από αυτούς που πιστεύουν ότι πρέπει να συνεχιστεί δικτατορία. Εξαιτίας των συγκρούσεων αναγκάζει τον πρωθυπουργό να παραιτηθεί και δίνει το δικαίωμα και κάνει πρωθυπουργό του τον Αδόλφο Σουάρεθ,
ο οποίος αργότερα κερδίζει τις εκλογές με το νέο κόμμα, την Ένωση Δημοκρατικού Κέντρου της Ισπανίας. Άλλο μεγάλο πρόβλημα, τα πολιτικά κόμματα. Δεν υπάρχει κανένα πολιτικό κόμμα. Η δεξιά είναι κατεστραμμένη, την κατέστρεψε ο Φράγκο σε αυτά τα 40 χρόνια που κυβερνούσε, και η αριστερά δεν υπάρχει. Τι γίνεται? Υπήρχαν κάποια κόμματα τα οποία δεν είχαν αυτοδιαλυθεί παλαιότερα. Το Σοσιαλιστικό Κόμμα, Partido Socialista Obrero Español, είναι το εργατικό σοσιαλιστικό κόμμα Ισπανίας, το οποίο υπάρχει. Είναι το αρχαιότερο αυτή τη στιγμή πολιτικό κόμμα στην Ισπανία. Έχει ιδρυθεί το 1879. Το Κομμουνιστικό Κόμμα υπάρχει, αλλά είναι παράνομο. Και τα κομμουνιστικά κόμματα ήταν όλα στην παρανομία εκείνη την εποχή. Είναι η εποχή της νομιμοποίησης των κομμουνιστικών κομμάτων, τουλάχιστον στην περιοχή της Μεσογείου. Πώς θα νομιμοποιηθούν αυτά τα κόμματα από μια φραγκική βουλή? Πείθει τη Βουλή να του νομιμοποιήσει όλα τα κόμματα τα οποία έχουν καταθέσει αίτηση, με την υπόσχεση ότι δεν θα νομιμοποιήσει το Κομμουνιστικό Κόμμα. Αλλά σε μία συνέντευξή του, ο Χουάν Κάρλος είχε δηλώσει ότι θεωρούσε ότι η διενέργεια ελεύθερων εκλογών χωρίς την παρουσία του ενός εκ των δύο αντιπάλων του εμφυλίου πολέμου δεν θα ήταν εκλογές, θα ήταν κωμωδία. Άρα δεν μπορούσε να έχει τα δεξιά κόμματα να συμμετέχουν σε εκλογές και να μην έχει το κομμουνιστικό. Εκείνη την εποχή ο Τσαουσέσκου θεωρείται ένας από τους πιο φιλελεύθερους ηγέτες των σοσιαλιστικών χωρών. Σε προσωπική συνάντηση που είχε με τον Χουάν Κάρλος, είχε μάλιστα τιμηθεί με το βραβείο Ειρήνης από τη Γαλλία ο Τσαουσέσκου. Σε προσωπική συνάντηση που έχει με τον Χουάν Κάρλος, του ζητάει να νομιμοποιήσει το Σοσιαλιστικό Κόμμα και ζητάει ο ίδιος ο Χουάν Κάρλος από τη Φραγκική Βουλή να νομιμοποιηθεί το Κομμουνιστικό Κόμμα για να μην θεωρηθεί προσβολή σε έναν κομμουνιστή ηγέτη ο οποίος έχει τιμηθεί από δυτικά κράτη. Και έτσι 10 μέρες μετά την νομιμοποίηση των υπολείπων κομμάτων νομιμοποιείται και το κομμουνιστικό και καταλήγουμε σε ελεύθερες εκλογές με το Κομμουνιστικό Κόμμα εντός νομιμοποιημένο το 1977 τον Ιούνιο. Δημιουργείται συντακτική βουλή για να υπάρξει σύνταγμα. Άρα βλέπετε ότι από το 1975, Νοέμβριο του 1975 πεθαίνει ο Φράγκο, μέχρι τον Ιούνιο του 1977 η κυβέρνηση είναι η φραγκική κυβέρνηση, ο Χουάν Κάρλος διοικεί, κυβερνά χωρίς σύνταγμα, δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για εκλογές, γίνονται εκλογές, αλλάζει η κυβέρνηση με σκοπό να δημιουργηθεί το Σύνταγμα της Ισπανίας. Όντως, το Δεκέμβριο του 1978, σε δημοψήφισμα, γίνεται αποδεκτό το προτινόμενο Σύνταγμα και το Σύνταγμα της Ισπανίας έχει άλλη μία πρωτοτυπία. Κανένα κομμουνιστικό κόμμα Δυτικής Ευρώπης δεν έχει ψηφίσει υπέρ αστικού συντάγματος, εκτός από το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ισπανίας. Το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ισπανίας ψήφισε υπέρ και στο δημοψήφισμα και στη Βουλή υπέρ του συντάγματος, το οποίο προτάθηκε από τα πολιτικά κόμματα της Βουλής του 1977. Ο Καρίλιο, ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος εκείνη την εποχή, κατηγορήθηκε πολύ μετά για ποιο λόγο ένα κομμουνιστικό κόμμα ψήφισε, αποδέχτηκε ένα αστικό σύνταγμα, αλλά ο ίδιος υπερασπίστηκε μέχρι το τέλος ζωής του την επιλογή του, λέγοντας ότι εκείνη την εποχή έπρεπε να διαλέξει μεταξύ των αρχών του Κομμουνιστικού Κόμματος και τη σωτηρία της χώρας του. Θεώρησε ότι η σωτηρία της χώρας του είναι πάνω από τις αρχές του κόμματος και άρα θα πρέπει να ψηφίσει το σύνταγμα το οποίο προτάθηκε από όλα τα πολιτικά κόμματα εκείνης της εποχής. Αφού ψηφίζεται το σύνταγμα, ξαναπάμε σε εκλογές, ξανακερδίζει ο Αδόλφο Σουάρεθ, ο οποίος ουσιαστικά πέφτει
στις 23 Φεβρουαρίου του 1981 με το πρώτο στην ιστορία ζωντανό πραξικόπημα. Εάν βάλετε στο ίντερνετ 23 Φεβρουαρίου 1981 πραξικόπημα, σε ζωντανή μετάδοση φαίνεται το πραξικόπημα. Γιατί είχαμε ολομέλεια της Βουλής με σκοπό την εκλογή νέου Προέδρου της κυβέρνησης. Μπήκε μέσα η πολιτοφυλακή με τα όπλα στο χέρι, πυροβόλησαν μέσα στο κοινοβούλιο, μέσα στην κεντρική αίθουσα του κοινοβουλίου, συνέβαλαν ομήρους 350 βουλευτές, όλους τους υπουργούς της κυβέρνησης Σουάρεθ, όλους τους βοηθούς της κυβέρνησης, όλους τους υφυπουργούς, ήτανε όλοι στο κτίριο του κοινοβουλίου. Και επί μία μέρα τους έχουν ομήρους, περιμένοντας την θετική κατάληξη του πραξικοπήματος, έτσι. Αλλά οι στρατηγοί που το είχαν διοργανώσει έκαναν πίσω τελευταία στιγμή, εκτός από έναν στη Βαλένθια, ο οποίος και τελικά πλήρωσε το μάρμαρο για όλη την προετοιμασία. Το πραξικόπημα απέτυχε και έμεινε ο συνταγματάρχης Τεχέρο μόνος του στη Βουλή με 350 ομήρους και 100 πολιτοφύλακες. Όλο το βράδυ αγωνιζόταν να πετύχει το να γυρίσουν οι πολιτοφύλακες σπίτι τους ως αθώοι, χωρίς να συλληφθούν, να συλληφθεί ο ίδιος και να μπορέσει να επανέλθει στην κανονικότητα η Ισπανία. Εκείνη την εποχή μεγάλη σημασία είχε και το βασιλικό διάγγελμα του Χουάν Κάρλος, ο οποίος δήλωσε ότι αρχηγός του στρατού είμαι εγώ και όποιος νομίζει ότι μπορεί να δώσει εντολές στο στρατό χωρίς την άδειά μου είναι γελασμένος, επιστρέψτε στη θέση σας γιατί θα αντιμετωπίσετε τις συνέπειες παράβασης καθήκοντος. Αυτές ήταν οι δύο θετικές ενέργειες που έκαναν αποδεκτό το Χουάν Κάρλος στην ισπανική κοινωνία. Από εκεί και πέρα, ο Χουάν Κάρλος με αυτές τις δύο του ενέργειες έγινε αποδεκτός. Έγινε αποδεκτός και με κάτι ακόμα, ότι από το 82 μέχρι το 96 κατάφερε να συνεργαστεί αρμονικά με το Φελίπε Γκονσάλες, που είναι ένας από τους 3 μεγάλους σοσιαλιστές της Μεσογείου εκείνης της εποχής, που κερδίζουν την ίδια περίοδο της εκλογές και οδηγούν τις χώρες τους σε μια ολική αναμόρφωση. Έτσι, είναι ο Φελίπε Γκονσάλες στην Ισπανία, ο Φρανσουά Μιτεράν στη Γαλλία, ο Αντρέας Παπανδρέου σε εμάς. Είναι την ίδια περίοδο, από το ίδιο κόμμα και εκφράζουν, εάν θέλετε, μαζί με τον Στρες στη Γερμανία, δεν θυμάμαι το όνομά του, μαζί με τον σοσιαλιστή, σοσιαλιστή της Γερμανίας που εκλέγεται την ίδια περίοδο, εκφράζουν την σοσιαλιστική επανάσταση της Δυτικής Ευρώπης της δεκαετίας του 80. Το 86 η Ισπανία γίνεται δεκτή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση εκείνη την εποχή ότι προσπαθώντας να γράψω μια εργασία είχα ανατρέξει στις εφημερίδες της εποχής να δω πώς δέχτηκε η Ελλάδα την ένταξη της Ισπανίας. Η Ελλάδα έγινε δεκτή το 81 στην ΕΟΚ, η Ισπανία γίνεται δεκτή το 86 μαζί με την Πορτογαλία και γινόμαστε από την Ευρώπη των 10 ως Ευρώπη των 12. Είναι η τελευταία μικρή διεύρυνση της Ευρώπης πριν γίνουμε μετά Ευρωπαϊκή Ένωση και αναπτυχθεί τελείως διαφορετικά η Ενωμένη Ευρώπη. Η τελευταία διεύρυνση της ΕΟΚ είναι η Ισπανία-Πορτογαλία και ήθελα να δω πώς αντιμετώπισε η Ελλάδα την είσοδο 2 νέων χωρών. Το μεγάλο πρόβλημα που είχε όλη η πολιτική κοινότητα στην Ελλάδα είναι πώς θα μπορέσουν να αντέξουν το βάρος της Ενωμένης Ευρώπης, της ΕΟΚ, 2 τόσο φτωχές χώρες. Η Ισπανία και η Πορτογαλία μπαίνουν μέσα στην ΕΟΚ εκείνης της εποχής, στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, ως οι πιο φτωχές χώρες της Ευρώπης.
Η Ισπανία με την τακτική που ακολούθησε, με την οικονομική πολιτική που ακολούθησε, αλλά και με τη δυναμική που έχει, μην ξεχνάμε ότι η Ισπανία είναι μια χώρα 50 εκατομμυρίων κατοίκων, κατάφερε σιγά σιγά να αναδειχθεί και να εξελιχθεί και αυτή τη στιγμή είναι η τέταρτη ή πέμπτη οικονομία σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάτι πολύ σημαντικό για εκείνους. Το Λαϊκό Κόμμα, εάν θέλετε, η δεξιά στην Ισπανία, τι γίνεται? Η δεξιά στην Ισπανία είναι εξαφανισμένη, η δεξιά εκπροσωπείται η κεντροδεξιά στις δύο πρώτες εκλογικές αναμετρήσεις, 77-79, από την Ένωση Δημοκρατικού Κέντρου του Αντόλφου Σουάρεθ. Γιατί το Λαϊκό Κόμμα ή ο Λαϊκός Συναγερμός, όπως λεγόταν το κόμμα εκείνες τις εποχές, το Λαϊκό Κόμμα δεν φτάνει σε διψήφιο ποσοστό. Στην πρώτη εκλογή έχει 8%, στη δεύτερη νομίζω 9,95%. Η δεξιά ως Λαϊκό Κόμμα δεν υπάρχει. Από την άλλη, ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά της μετάβασης, της μεταπολίτευσης από τη δικτατορία στη δημοκρατία είναι ο νόμος της σιωπής που ψηφίστηκε. Επειδή ακριβώς δεν έχουμε τιμωρία των ενόχων, επειδή ακριβώς δεν έχουμε πτώση της δικτατορίας και ανάδειξη ενός άλλου πολιτεύματος, αλλά έχουμε μία συνέχεια, και επειδή η δικτατορία διήρκησε 40 χρόνια, ήταν πάρα πολύ δύσκολο να υπάρχει μία εκαθάριση των φιλοφραγκικών στοιχείων από τη δημόσια διοίκηση και τη δημιουργία μιας νέας φιλοδημοκρατικής δημόσιας διοίκησης. Έτσι, αυτή τη στιγμή φανταστείτε ότι αυτός που ήταν 16 χρονών το 1936, δηλαδή ακόμη και οι γεννημένοι το 1920, δεν είχαν ψηφίσει μέχρι το 1975 ποτέ στη ζωή τους. Δημιουργήθηκαν δύο γενιές τουλάχιστον Ισπανών, οι οποίοι δεν είχαν ζήσει ούτε μία μέρα δημοκρατικών ελευθεριών. Όλος ο στρατός αποτελείται από ανθρώπους οι οποίοι μορφώθηκαν, σπούδασαν και εντάχθηκαν στο στρατό μέσα από το Φράγκο. Στρατό, αεροπορία, ναυτικό και σώματα ασφαλείας. Όλοι έχουν ενταχθεί και μορφωθεί επί Φράγκο. Οι καθηγητές στα πανεπιστήμια, το ίδιο. Οι δημόσιοι υπάλληλοι, το ίδιο. Έπρεπε η κυβέρνηση να βρει έναν τρόπο να καταργήσει τη δικτατορία επίσημα, αλλά χωρίς να μπορέσει να καταλύσει το κράτος. Και έπρεπε και όλοι οι πολιτικοί κρατούμενοι να βρεθεί τρόπος να ελευθερωθούν χωρίς να δημιουργηθεί προηγούμενο ή μία έντονη αντιπαλότητα μεταξύ θυμάτων και θητών. Ψηφίστηκε λοιπόν με σύμφωνη γνώμη όλων των κομμάτων και αυτό εκείνη την εποχή ο λεγόμενος νόμος της σιωπής, Ley de Silencio. Τι ήταν αυτό? Ουσιαστικά αυτό που δημιούργησε αυτός ο νόμος είναι ένα κενό 40 ετών. Η δικτατορία ήταν λες και δεν υπήρξε. Κανείς δεν μίλησε, απελευθερώθηκαν όλοι οι πολιτικοί κρατούμενοι, αλλά δεν τιμωρήθηκε και κανείς για ό,τι έγινε την περίοδο της δικτατορίας. Δηλαδή υπήρξε μια γενική αμνηστία και σε αυτούς που ήταν οι θύτες, αλλά και για αυτούς που βρέθηκαν άδικα στη φυλακή. Αμνηστία, γενική αμνηστία σε όλους. Δεν αναζητήθηκαν ευθύνες ποτέ από κανέναν και συνεχίστηκε η ζωή σαν να μην έχει υπάρξει αυτή η περίοδος της δικτατορίας, σαν να είναι μια νεκρή περίοδος της ισπανικής ιστορίας. Αυτό βοήθησε ίσως εκείνη τη στιγμή, γιατί εμείς έχουμε ζήσει τα αποτελέσματα των διαφόρων διχασμών και το πόσο πολλοί έχουν δημιουργήσει εμπόδια στην εξέλιξη της κοινωνίας. Οι Ισπανοί έχουν ζήσει παρόμοιους διχασμούς. Πάντα μιλούμε για τις δύο Ισπανίες, las dos Españas. Και είναι ένα από τα χαρακτηριστικά τους γνωρίσματα και αυτό που προσπάθησαν να αποφύγουν εκείνη την εποχή είναι η δημιουργία εκ νέου δύο Ισπανιών. Το πέτυχαν για μεγάλο χρονικό διάστημα, ναι. Αλλά την ώρα
που οι νέοι του 1975 έγιναν μεσήλικες του 2005, άρχισαν πλέον να αναζητούν απαντήσεις. Και τότε, εκείνη την εποχή, ψηφίστηκε ο νόμος της ιστορικής μνήμης, που επανέφερε το δικαίωμα των θυμάτων να ψάξουν το γιατί στην κάθε περίπτωση. Να ψάξουν τα πτώματα των ανθρώπων τους, να ψάξουν το γιατί των διαφόρων καταστροφών που είχαν υποστεί. Φανταστείτε ότι το τελευταίο άγαλμα του Φράνκο στην Ισπανία έπεσε μετά το 2010. Το νοσοκομείο, το μεγάλο στρατιωτικό νοσοκομείο της Μαδρίτης, λεγόταν Γενεραλίσιμο Φρανσίσκο Φράνκο μέχρι και τα τέλη του 1990. Όλες οι φοιτητικές εστίες του Πανεπιστημίου Κομπλουτένσε, που είναι το αρχαιότερο πανεπιστήμιο στη Μαδρίτη, και οι εστίες του ακόμα είναι εστίες που έχουν ιδρυθεί μέχρι και τη δεκαετία του 70, είχαν την πλάκα μέχρι το 2000-2003, είχαν την πλάκα ότι θεμελιώθηκαν και εγκαινιάστηκαν από τον καουδίλιο Φρανσίσκο Φράνκο. Τα οστά του Φράνκο βρισκόταν στην κοιλάδα των Πεσόντων. Ένα ιερό το οποίο είχε φτιάξει ο Φράνκο κάθε χρόνο για να γιορτάζει τη μνήμη των Πεσόντων στον πόλεμο, και των δύο πλευρών έλεγε, στον πόλεμο, στον εμφύλιο. Και επειδή βρίσκονταν εκεί τα οστά του, κάθε χρόνο στο μνημόσυνο των Πεσόντων γινόταν ένα μνημόσυνο, μέσα σε εισαγωγικά, στη μνήμη του Φράνκο. Τα οστά του μεταφέρθηκαν το 2016, αν δεν κάνω λάθος, σε ιδιωτικό κημητήριο της οικογένειας Φράνκο. Άρα βλέπουμε ότι ο Φράνκο ζει και πολύ μετά το θάνατό του στην ισπανική κοινωνία. Τώρα, η ισπανική κοινωνία, αν θέλουμε να ξεφύγουμε λίγο από όλα αυτά και να πάμε και πιο σύγχρονα, είναι μία από τις λίγες, η Ισπανία είναι ένα από τα λίγα κράτη στην Ευρώπη που διατηρεί ακόμα τη μοναρχία. Έτσι. Όταν έγινε, λίγο πριν από τον COVID, έγινε μία συνάντηση, μία σύνοδος των μη εκτελεστικών αρχηγών κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπήρχαν μη εκτελεστικοί πρόεδροι της Δημοκρατίας, όπως είναι ο δικός μας ή ο πρόεδρος της Γερμανίας, και 8 βασιλείς. Αυτό είναι το υπόλοιπο της μοναρχίας στην Ευρώπη. Οι 8 βασιλείς και οι 8 βασιλείς, τελεία, δεν έχουμε άλλο. Τώρα, παρόλα αυτά, η Ισπανία δεν είναι μια συντηρητική κοινωνία. Φανταστείτε ότι η Ισπανία είναι η πρώτη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επέτρεψε το γάμο ομόφυλων ζευγαριών. Εντάξει. Και εκεί υπάρχει το ζήτημα της υιοθεσίας. Αν δεν κάνω λάθος, δεν έχει λυθεί ακόμα, αλλά είναι κάτι στο οποίο δεν το έχω παρακολουθήσει τελευταία, δεν το ξέρω πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά, εγώ θεωρώ ότι η Ισπανία είναι μια χώρα που μοιάζει με την Ελλάδα. Είναι μια χώρα που έχει ζήσει αντίστοιχα γεγονότα με την Ελλάδα. Είναι μια χώρα που έχει τις ίδιες θάλασσες με την Ελλάδα, άρα ο τρόπος σκέψης και ο τρόπος κατανόησης των πραγμάτων δεν μπορεί να είναι πολύ διαφορετικός. Εάν θέλουμε να δούμε το τι γίνεται, είναι ότι έχουμε έναν εμφύλιο πόλεμο που υπάρχει και στην Ελλάδα και στην Ισπανία. Έναν εμφύλιο πόλεμο που στην Ισπανία ως δικτατορία θα ταλανίσει πολύ καιρό την ισπανική κοινωνία. Έναν εμφύλιο πόλεμο στην Ελλάδα που ως διχασμός θα ταλανίσει την ίδια περίπου περίοδο και την ελληνική κοινωνία. Όχι ως δικτατορία, αλλά ως διχασμός και ως λανθασμένη λειτουργία των δημοκρατικών θεσμών μετά τον εμφύλιο πόλεμο. Έχουμε
στη σύγχρονη εποχή, φτάνοντας από τη μεταπολίτευση και μετά, έχουμε 2 χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης που ουσιαστικά τρέφουν το δικομματισμό, και εκεί και εδώ, από το 80 και μετά και μέχρι και το 2010, η Ισπανία ίσως και λίγο πιο μετά, τα δύο μεγάλα κόμματά τους, το λαϊκό και το σοσιαλιστικό στην Ισπανία, το λαϊκό, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ εδώ, φτάνουν μέχρι ποσοστά που αγγίζουν το 90% και στην Ισπανία το ίδιο. Εάν θέλουμε να δούμε διαφοροποιήσεις, είναι ότι η Ισπανία μέσα στο σύνταγμά της αναφέρεται σε ιστορικές εθνικές κοινότητες στην Ισπανία, αναφερόμενοι στους Βάσκους, στους Καταλανούς και στους Γαλλιέγους, στους Γαλλικιανούς. Δηλαδή η Γαλλικία, χώρα των Βάσκων και Καταλωνία, γίνονται αποδεκτοί ως διαφορετικές εθνικές ταυτότητες. Το Σύνταγμα της Ισπανίας αναφέρει ξεκάθαρα για αυτές τις 3 κοινότητες ότι σε γλωσσικό επίπεδο, ότι η επίσημη γλώσσα της Ισπανίας είναι τα Καστελιάνο, τα Καστιλιάνικα, και ισπανικές γλώσσες θεωρούνται και οι γλώσσες της κάθε αυτόνομης κοινότητας. Αυτόνομη κοινότητα είναι η Καταλωνία, η χώρα των Βάσκων και η Γαλλικία και άλλες 13. Δηλαδή, πολιτικά μιλώντας, ισπανική γλώσσα δεν υπάρχει. Η επίσημη γλώσσα της Ισπανίας είναι τα Καστελιάνικα και οι ισπανικές γλώσσες θεωρούνται όλες οι γλώσσες οι οποίες ομιλούνται από τις αυτόνομες κοινότητες της Ισπανίας. Τώρα, για να δείτε το ειρωνικό, η Ισπανία μιλά καστιλιάνικα, ενώ οι χώρες της Λατινικής Αμερικής που όλες μιλούν ισπανικά, επισήμως μιλούν ισπανικά. Ενώ η Ισπανία επισήμως τα ισπανικά τα έχει ως Καστελιάνο. Αυτό γίνεται για να μην υπάρξει αίσθημα αδικίας μεταξύ των αυτόνομων κοινοτήτων και της επίσημης γλώσσας του κράτους. Δεν μπορεί η επίσημη γλώσσα του κράτους να είναι η ισπανική, εάν η ισπανική γλώσσα ουσιαστικά δεν υπάρχει. Όταν ενοποιήθηκαν οι χώρες, τα διάφορα μικρά χριστιανικά βασίλεια, αποφάσισαν ότι θα πρέπει να χρησιμοποιούν μία γλώσσα, η οποία γλώσσα ήταν τα Καστελιάνικα. Η γλώσσα της Καστήλης δηλαδή. Ωραία. Να σταματήσω εδώ, επειδή εμένα μου αρέσει να μιλάω. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Αν με αφήσετε μπορώ να μιλάω πολλή ώρα, οπότε να μην σας κουράσω περισσότερο. Εάν υπάρχει κάποια ερώτηση, κάποια τοποθέτηση, έχουμε το δικαίωμα για τέτοιο, κυρία Πριόβολου. Να ευχαριστήσω θερμά, κύριε Δρόθο, για την εξαιρετική και εμπεριστατωμένη αφήγηση της πολιτισμικής ιστορίας, της περιπετειώδους πολιτισμικής ιστορίας της Ισπανίας, με τον πιο ευχάριστο και διδακτικό τρόπο, και να διορθώσω και ζητώ συγγνώμη για μία παράληψη δική μου, γιατί πήρα το βιογραφικό σας από το διαδίκτυο, δεδομένου δεν μας είχατε στείλει και το πήρα από το διαδίκτυο. Εκεί λοιπόν, ως παρελθόν που είναι το βιογραφικό, δεν ανέφερε ότι είστε κοσμήτωρας φιλοσοφικής σχολής. Λοιπόν, κύριε κοσμήτωρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλοι. Πιστεύω ότι είχε μεγάλη ανταπόκριση η εισήγηση αυτή για τον ισπανικό πολιτισμό, και πολλά πράγματα, τουλάχιστον εγώ, ξεκαθάρισα από αυτά που άκουσα από εσάς απόψε. Αν κάποιος θέλει να κάνει μια ερώτηση ή να προσθέσει κάτι, ο κύριος Δρόσος μπορεί να σας απαντήσει. Πολύ ευχαρίστως. Προς το παρόν βλέπω ευχαριστίες. Ναι.
Και μια συνάδελφος, Τότε η μάλλον... Ευρώπη Πρόσκολη, την είδες? Ναι, την είδα, ναι. Αν δεν υπάρχει κάτι να σας ευχαριστήσω εγώ. Ξέχασα και εγώ στην τοποθέτησή μου στην αρχή να πω ότι είναι εξαιρετική η πρωτοβουλία και για την ύπαρξη μιας ώρας συνάντησης. Δυστυχώς, λόγω και του COVID έχουμε μάθει την ηλεκτρονική συνάντηση μέσω διαδικτύου, αλλά είναι ένας τρόπος συνάντησης, ένας τρόπος ανάδειξης και του έργου που κάνει το Σώμα Ομοτήμων. Ελπίζω και κάποια άλλη στιγμή, πολύ ευχαρίστως, εάν έρθει έτσι ο χρόνος, ο καιρός και θέλετε, να βρεθούμε και από κοντά και για άλλες συναντήσεις. Είναι εκπληκτική η πρωτοβουλία και συγχαρητήρια και για την πρωτοβουλία και για την οργάνωση όλου αυτού του... Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Δρόσο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Κοσμήτωρα, να ξέρετε ότι θα εκμεταλλευτούμε την προσφορά σας, εφόσον κάνουμε και κάποιο καινούριο πρόγραμμα. Τώρα συζητάμε για τα προγράμματα τα επιμορφωτικά, γιατί έχουμε εξαντλήσει ήδη όλα τα γνωστικά αντικείμενα της Φιλοσοφικής Σχολής. Με αυτό το πρόγραμμα των γλωσσών και φιλολογιών των ξένων και της ελληνικής ως ξένης γλώσσας, έχουμε ολοκληρώσει τον κύκλο των φιλοσοφικών, ας πούμε, των γνωστικών αντικειμένων της φιλοσοφικής. Είχαμε κάνει για παιδαγωγικά, ψυχολογία, φιλοσοφία, φιλολογία κλπ. Αλλά σε προσεχείς εκδηλώσεις μας θα ήταν μεγάλη μας τιμή και χαρά να ξανασυνεργαστούμε. Σας ευχαριστούμε ειλικρινά πάρα πολύ. Βλέπω συνέχεια έχει συγχαρητήρια η συνάδελφος η κυρία Κονδύλη. Ναι. Κυρία Πρόσκολη. Σας ευχαριστώ και πολύ περισσότερο και όλους τους συναδέλφους με τους οποίους ήμασταν και συνοδοιπόροι αρκετά χρόνια. Ακριβώς. Και την κυρία Πρόσκολη, την κυρία Κορδίλη. Δεν είχα όλα τα ονόματα μπροστά μου, αλλά βλέποντας τώρα τα μηνύματα... Συγκινείται κανείς όταν βλέπει ανθρώπους που έχει παλέψει μαζί τους για ορισμένα θέματα που αναφέρατε στην αρχή. Είναι μεγάλη ικανοποίηση. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δρόσο. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε όλους που παρακολουθήσατε και θα σας ξαναδούμε, πιστεύω. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Καλή σας νύχτα. Γεια σας, καλή νύχτα.